του όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Δόξη Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμον δόξη. Βασιλεύ ουράνιε παράκλητο πνεύμα της ελευθερίας πάντα που παρών και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνουσι μην και καθάρισεν μας από πάει σκυλίδος και σώσον αγαθέτας ψυχάς ημών. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφους τους αλλήλους αναδείξας, καταπέμψας αυτοίς το πνεύμα το Άγιον και δι' αυτόν την οικουμένης αγινεύσας φιλάνθρωπε δόξασι. Καταρχήν χαίρετε, καλό μήνα και ευλογημένα Χριστούγεννα. Αδελφοί μου χριστιανοί, Έλληνες πατριώτες, ευσεβείς ιερέα, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζω ως πρόεδρος του Νεοσυστάτους Ορθοδόξου Συλλόγου Άγιος Πάξος Ομολογητής Βόλου σε αυτή την πρώτη μας εκδήλωση ομιλία με θέμα την παγκόσμια ηλεκτρονική διακυβέρνηση. Ένα θέμα που είναι τόσο επίκαιρο στις μέρες μας και έχει άμεσο σχέση με τα γεγονότα της Αποκαλύψεως, την αποστασία, τον ερχομό του Αντιχρίστου, το τελικό σφράγισμα και τη Δευτέρα του Χριστού παρουσία. Ο σύλλογός μας ξεκίνησε με συνεργασία, ομοψυχία και αγάπη για την Αγία Ορθοδοξία μας και την πατρίδα μας Ελλάδα, με ομοδόξους αδελφούς, με σκοπό την ενημέρωση κατήγηση ομολογία για την Ορθόδοξη πίστη μας που τόσο βάλλεται στις μέρες μας από τις σκοτεινές δυνάμεις στην αίρεση του παπισμού και την πανέρεση του οικουμενισμού, με σκοπό να μας οδηγήσουν στην πατρισκία του Αντιχρίστου. Με πόνο ψυχής και κατανόηση που έχουμε, θέλω με αγάπη για τη σωτηρία των ψυχών σας να σας αφυπνίσουμε και να βάλουμε την καλή ανησυχία στους αδελφούς και συνανθρώπους μας, στους δύσκολους καιρούς που ζούμε για τα επερχόμενα γεγονότα που έρχονται τάχιστα στην πατρίδα μας, Ελλάδα και γενικά σε όλη την ανθρωπότητα. Η Ελλάδα μας δυστυχώς στις μέρες που ζούμε δέχεται λυσαλέα επιθέσεις από όλες τις σκοτεινές δυνάμεις που θέλουν κυριολεκτικά να τη διαλύσουν, ακροτηριάσουν και να την υποδηλώσουν στην επερχόμενη νέα τάξη των αντιχρίστων δυνάμεων του διεθνούς σιωνισμού και της ευρωμασονίας. Στόχο τους είναι να μας απορθοδοξοποιήσουν και να μας αφιλενήσουν. Και αυτό μέχρι στιγμής φαίνεται επιτυχάνουμε τα αποχθόνια όργανά τους που έχουν και είναι πολλά. Και όπως δήλωσε και ο ευρωσιωνιστής Αθένας Χένρι Κίνσιγκερ, ότι έως τέλος του 18 δεν θα υπάρχει Ελλάδα που ξέραμε. Επίσης είπε πριν πολλά χρόνια ότι πρέπει να πλήξουμε τη γλώσσα, τη θρησκεία, τα πνευματικά και ιστορικά αποθέματα των Ελλήνων. Το λυπηρό και θλιβερό για την πατρίδα μας είναι ότι όλες οι κυβερνήσεις που πέρασαν στην Ελλάδα από τον Εθνομάρτη, κυβερνήτη Ιωάννη Καποδίστρια και μετά, ήταν δοτές και εξοπλισμένες στους διεθνείς τοκοκλείους των λαών και των σιωνιστικών οργανισμών τους. Και ήταν πιόνια τους, με κάποιες μόνο μικρές εξαιρέσεις που αντιδράσανε και τους εξουδετερώσανε. Στις μέρες μας, πάλι με προδότες ιεριάρχες και πολιτικούς, προσκυνημένους που προδίδουν την ορθόδοξη πίστη μας των Αγίων Πατέρων και την ευλογημένη πατρίδα μας Ελλάδα, σπέρνοντας με τα ρογανά τους τρόμα, αναρχία, χάος και φόβο στους νομοταγείς πολίτες της. Κατηγορώντας όσους αντιδρούν σε αυτά που γίνονται είναι φασίστες, ακραίοι, φανατικοί. Διαθέτοντας βέβαια με το μέρος του το σύνολο των μέσων μαζικής ενημέρωσης, έντυπο και ηλεκτρονικό τύπο και με την προπαγάνδα που κάνουν, διαστευλώνουν και διαμορφώνουν τις ειδήσεις για τα γεγονότα όπως αυτά τους εξυπηρετούν στα άνομα σχέδιά τους. Έτσι θέλουν να υποτάξουν τους πολίτες εθελοδουλικά στο σκοτεινό, αδυσόπιτο μοντέλο της παγκοσμιοποίησης και τον επερχόμενο κυβερνήτη τους Αντίχριστο. Αφού πρώτα ενώσουν τον κόσμο πολιτικά, οικονομικά, θρησκευτικά και αυτό επιχειρείται στις μέρες μας. Και έτσι τον άνθρωπο από πρόσωπο και εικόνα του Θεού που είναι, θέλουν να τον κάνουν ένα νούμερο αριθμό και να τον ταυτοποιήσουν στο σύστημα της ηλεκτρονικής φυλακής σκλαβιάς, ελέγχοντάς τον με τις νέες ταυτότητες που μας επιβάλλουν υποχρεωτικά και όχι προαιρετικά, ξεκινώντας από το 2019 μέχρι και το 2023 κατά ελευθερική σειρά να διανέμουν τους πολίτες. Το ξεπούλημα ξεκίνησε με την πρωτοσύνη της πίεσης στην Πανορθόδοξη Σύνοδο στον Κολυμπάρι της Κρήσης τον Ιούνιο του 2016, που αναγνώρισε ως εκκλησίες τους παπικούς και προτεστάντες που έχουν καταδικαστεί από τους Υγιείς Πατέρες της Εκκλησίας μας ως αιρέσεις, τον Μέγα Φώτιο και τον Άγιο Γρηγόριο Παλαμά. Και συνεχίστε με την προοδική συμφωνία των Πρεσπών, ξεπουλώντας το όνομα της Μακεδονίας μας στους Σκοπιανούς ως Βόρεια Μακεδονία με στόχο να χωρίσουν τη Μακεδονία και να αρπάξουν τα εδάφη της αυτοί που τα καπηλεύονται και είναι προοδότες, αν θέλει, βρεκίνοι και απάτριδες.
Όλοι αυτοί, αγαπητοί μου αδελφοί, θα λογοδοτήσουν για το έγκλημα της ασκάτης προδοσίας πίσω και πατρίδος. Ο καιρός γάρ εγγύς. Και να μην ξεχνάμε ότι υπάρχει πάντα και ενεργή και πνευματικός νόμος του Θεού και τότε αλλήμονό τους. Να ξέρουμε όμως καλά και εμείς το πρωτοφωνάζουμε πως η Ελλάδα ποτέ δεν πιθαίνει, δεν τη σκιάζει φοβέρα καμιά, μόνο λίγο καιρό ξαποσταίνει και ξανά προς η δόξα τραβά. Η Ελλάδα μας, έστω και στο παραένα, θα σηκωθεί, θα θεργέψει και θα παλέψει λογικά γιατί στο αίμα των παιδιών της που την έχουν στην καρδιά τους και που χτυπάει ξενικά και ελληνικά θα ξαναγεννηθεί. Και μην ξεχνάμε πως ο ήρωας που ελευθέρωσε την πατρίδα μας από τους εχθρούς στο Αθάνατο 21 στη Μακεδονία μας με τον ήρωα Παύλο Μελά και τα παλικάρια του, στο έπος του 40 και πρόσφατα τον ήρωα πατριώτη Κωνσταντίνο Κατσίφα που άνατο το σκοτώσαν οι Αλβανοί αστυνομικοί του Ράμα, όλοι αυτοί πολεμήσαν ηρωικά και πέσαν στο βωμό της πίστης και πατρίδος. Για του Χριστού την πίστη, την Αγία και της πατρίδος την ελευθερία. Αυτούς τιμούμε, αυτούς γιορτάζουμε, δεν τους ξεχνούμε, τους οφείλουμε αιώνιο φόρο τιμής, είναι αθάνατοι και αυτοί μας οδηγούν. Γιατί όποιος λαός ξεχνά την ιστορία του, είναι καταδικασμένος να την ξαναζήσει. Η ιστορία διδάσκει και επαναλαμβάνεται. Στο μεγαλό, αδέλφια. Ζήτω η Αγία μας Ορθοδοξία, ζήτω η αθάνατη πατρίδα μας Ελλάδα. Η Ρωμανία και αν πέρασαν, τι και φέρει κι άλλο. Τώρα έχουμε ένα μήνυμα και από τον συνδιοργανωτή του συλλόγου μας, το Γέροντο Παΐσιο Αγιορείτη, θα το διαβάσω και αυτό. Χαιρετισμούς Παϊσίου Μοναχού Αγιορείτη, εκβόλου συνιδρυτού του Ορθοδόξου Λόγου, Άγιος Μάξιμος Ομολογητής Βόλου. Χαίρετε αγαπητοί μου συμπολίτες. Καλώς ήρθατε στην πρώτη εκδήλωση του τοπικού μας συλλόγου Άγιος Μάξιμος Ομολογητής, που σκοπό έχει να ενημερώσει τους Έλληνες πολίτες, τους χριστιανούς και όλο τον κόσμο για αυτά που συμβαίνουν στην ανθρωπότητα, ούτως ώστε να συνειδητοποιήσουν και να φυλαχτούν με τη βοήθεια του Θεού την προστασία των Αγίων και την προσευχή. Αν και είμαι αγιορείτης μοναχός, δεν πάβω να είμαι γέννημα θρέμα αυτής της όμορφης πόλης και αυτής της περιοχής που έβγαλε τον ορματιστή και ψυχωτή της ελευθερίας τον Ρίγα Φεραίρα του Βελεστινιλί, που αγωνίστηκε και εκθεσιάστηκε για την ιδέα του εθνικού μας ύμνου, που βγαίνει από τους στίχους του, από τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο-χέρο ελευθερία. Και όλοι μας εμείς οφείλουμε σε επόμενες γενναίες να αγωνιστούμε για την ελευθερία τους, να μπορούν όπως και εμείς, όπως εμείς να πιστεύουν και να λατρεύουν τον Θεό τους, να μαθαίνουν την ιστορία της πατρίδας τους, τον ενορθόδοξο πολιτισμό τους, τα ήθη και τα έθιμά τους, διότι βλέπουμε συνεχώς να τελειώνουν και να τα απαγορεύουν. Εμείς οι ταπεινοί συμπολίτες σας δημιουργήσαμε αυτόν τον σύλλογο για να μπορούμε νόμιμα να ενεργούμε για το όφελος της κοινωνίας και των συνανθρώπων και για να προστατεύσουμε τα τρία ανώτερα ορόσημα της ζωής μας, πίστης, πατρίς, οικογένεια. Και γι' αυτό σας παρακαλούμε να συμβάλλετε και εσείς αυτό το έργο που να έρθετε στο Σύλλογο να τον στελεχώσετε και να προσφέρετε τα χρήματά σας στην υπηρεσία του Θεού και των ανθρώπων. Θέλουμε πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσουμε τον Θεό που μας φώτισε και μας άνοιξε τον δρόμο για να γίνει αυτό το έργο που πιστεύουμε ότι είναι ευλογημένο από τον Θεό. Να ευχαριστήσουμε την Εκκλησία του Χριστού η οποία με τους σεβαστούς υπερέδιδες με κρατάει κοντά στο Θεό, οι οποίοι στις μέρες μας εισέρχονται σε μια δοκιμασία, να ευχαριστήσουμε εσάς που ενδιαφερθήκατε να έρθετε να ακούσετε και να μάθετε αυτά που με πόνο ψυχής θα υποθούν και τέλος να ευχαριστήσουμε τους αγαπητούς αγωνιστάς, ειδικούς μελετητές των όσων θα μας πούν, οι οποίοι από την ένδοξη Αθήνα, την πρωτεύουσα της χώρας που έδωσε στην κοινωνία των πολιτισμών την πόλη που χάρισε στον κόσμο τη δημοκρατία. Ο Χριστός θα μας ευλογεί. Καλή ακρόαση. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Άγγελος Φιλάτης. Είμαι ο ειδικός γραμματέας του ΕΝΚΑ, του Συντήτου Καταναλωτών και πρόεδρος του ΕΝΚΑ Πειραιά. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε με ένα βιντεάκι έτσι, για να ξεκινήσει λίγο πιο χαλαρά έτσι, η συζήτηση και ομιλίες που έχουμε, ώστε να καταλάβετε για ποιο λόγο αντιδράει το ΕΝΚΑ και δεν θέλουμε τις καινούριες ταυτότητες και γενικότερα έχουν κάνει μεγάλο αγώνα στο θέμα των ταυτοτήτων που γνωρίζετε. Νομίζω ότι είναι αντιπροσωπευτικό είδος της αντίδρασής μας. Εγώ κάθε φορά που το βλέπω μπορώ να σας πω ότι με συγκινεί αυτό το βιντεάκι. Μισό λεπτό λοιπόν το βάλουμε. Θέλω να σας πω ότι αυτό το βίντεο το έχουν φτιάξει το 2010 οι Γερμανοί. Όσο και σας κάνει εντύπωση, διότι
ταυτότητες που συζητείται εδώ και τα τελευταία δεκαετία περίπου, οι Γερμανοί την έχουν πάρει ήδη. Δεν έχουμε ήχο, δυστυχώς έχουμε ένα πρόβλημα με τον ήχο του βίντεο. Βλέπετε ένα κοριτσάκι το οποίο πάει σε ένα κατάστημα, του λέει η κυρία αυτή, να, εντάξει, το μεταφράζει κιόλας. Άγγελε, πες το και εσύ για να έρθουν ευκαιρία του, γιατί θα διαβάσει. Πάει να αγοράσει γάλα στο κατάστημα και του λέει η κυρία αυτή ότι πες στη μαμά σου βάλει ένα τσιπάκι, διότι διαφορετικά δεν μπορώ να σου δώσω το γάλα. Φεύγει λοιπόν το παιδάκι. Και πες στον παραγωγό. Ζητάει, όπως βλέπετε, γάλα. Και αρνείται ο άνθρωπος. Το κοριτσάκι συνεχίζει, πάει στην Αγελάδα. Ζητάει γάλα από την Αγελάδα. Νομίζω τα είπε όλα στο τέλος. Δεν μπορεί να είναι το μέλλον του παιδιού μας. Σταματήστε τα RFID chip. Για όσους δεν ξέρουν, RFID σημαίνει Radio Frequency Identification, δηλαδή σημαίνει αναγνώριση μέσω ραδιοσυχνότητας. Θα θέλει να συνεχίσω έτσι την ανάλυση του... Εντάξει, να μην μπούμε, να μπούμε σε ένα εισαγωγικό. Αυτό δεν νομίζω να δουλεύει. Ελπίζω να μας ακούτε τώρα. Θα κάνουμε μια γενική εισαγωγή μετά από το βίντεο που είδατε. Καταρχήν, θέλω να σας πω, είχα έρθει πριν από αρκετά χρόνια, νομίζω το 2009, στον Άγιο Νεκτάριο, στο Βόλο, και είχαμε μιλήσει για το θέμα των ταυτοτήτων, παρακινούμενος από έναν γέροντα, Άγιο Γέροντα, σύγχρονο, τον Αγράφων, τον πατέρα Παναγιώτη. Μου λέει να πάρεις εκεί, έχεις ευλογία, να πας να μιλήσεις στους ανθρώπους. Εγώ ήμουν τότε άγνωστος με το θέμα των ταυτοτήτων, όπως οι περισσότεροι Έλληνες. Δεν ήξερα τι είναι οι ταυτότητες, έβλεπα κάποιους ανθρώπους να αντιδρούν. Είχα διαβάσει βέβαια το βιβλίο, μια επιστολή του Αγίου Παϊσίου, τα σημεία των καιρών, η διόχειρη επιστολή για να μην παρερμηνευτεί, που έλεγε για το θέμα των ταυτοτήτων. Και είναι σαν να μιλάει, ο γέροντας το έγραψε το 1987, και είναι σαν να μιλάει για την εποχή μας, για αυτά που ζούμε σήμερα. Πήρα λοιπόν και άρχισα να ερευνώ τότε, για να μπορέσω να μιλήσω στους ανθρώπους τότε στον Άγιο Νεκτάριο, στον πατέρα Δημήτρη, προσκεκλημένο του πατρός Δημητρίου. Και ανακάλυψα τις παγίδες που κάποιοι έχουν κρύψει πίσω από τις πλάτες μας, προκειμένου να μας οδηγήσουν ή να μας μαζικοποιήσουν, θα έλεγα, να μας μαντρώσουν σε ένα μαντρί που αυτοί έχουν κατασκευάσει ήδη. Οι ταυτότητες λοιπόν είναι ένα βήμα πριν από το σφράγισμα. Το πρώτο τελευταίο βήμα πριν από το σφράγισμα. Και δεν είναι μακριά μας. Όλα αυτά περιλαμβάνονται στο θέμα της παγκοσμιοποίησης. Τι είναι αυτή η παγκοσμιοποίηση? Το ακούμε όλοι. Το βλέπουμε στη ζωή μας. Σήμερα λοιπόν θα μου επιτρέψει στρατή για μια εισήγηση να κάνω ως δημοσιογράφος κάπως το συντονιστή απέναντι και να ρωτάω και τον κύριο Πιλάτη, αλλά και τον
αγαπητό φίλο, καθηγητή, συγγραφέα και πρώην βουλευτή, κύριο Ηλία Καλλιόρα, να μας εξηγήσουν, ο ένας θα μιλάει για την παγκοσμιοποίηση και τι είναι η παγκοσμιοποίηση, πώς έχει εισέλθει στη ζωή μας, γιατί συνιστά απειλή. Θα μιλήσουμε και λίγο για τα εκκλησιαστικά, πώς και η Εκκλησία από το 1948 και μετά, από τότε που έγινε δηλαδή ένα εκκλησιαστικό πραξικόπημα στο φανάρι και διώξανε τον τότε Πατριάρχη Μάξιμο και ανέλαβαν άλλοι, ο Αθηναγόρας, εισήλθε μέσα στο χώρο της παγκοσμιοποίησης μέσω από ένα φλερτ που έχει προς την πανθρησκεία. Και γι' αυτό βλέπετε από την περίοδο του Πατριάρχη Αθηναγόρα μέχρι και σήμερα αυτούς τους παπικούς αναγκαλισμούς που είδαμε και χθες στη Θρονική Εορτή, βλέπουμε τις επισκέψεις προς τη Δύση και μένα μου λέγε ο Άγιος Παΐσιος που τον είχα γνωρίσει, από τη Δύση έρχονται μόνο μαύρα σύννεφα. Εμείς περιμέναμε σαν Έλληνες να έχουμε την ελπίδα μας στη Δύση. Η ελπίδα μας όμως δεν είναι η Δύση, είναι ο Χριστός. Και στο Χριστό, όταν έρθουμε στο Χριστό, δεν απειλούμαστε από πουθενά. Δεν το λέει ο Όμιλον. Δεν κάνει κάποια ομολογία αυτός που σας μιλάει. Το λέει η ίδια η Αγία Γραφή. Και μάλιστα σε ένα χαρακτηριστικό κεφάλαιο, νομίζω στο 32 του, στο Δευτερονόμιο, μιλάει ο Θεός προς τον Μωυσή και το αναφέρει το εξής. Του λέει, όποιος είναι κοντά μου, αν είστε ως λαός κοντά μου, τότε θα έρχονται οι βροχές την ώρα τους. Ο θερισμός του σιταριού θα είναι τόσος που θα διαρκεί μέχρι να αρχίσει ο θερισμός του αμπελιού. Δηλαδή η εφορία θα είναι, γιατί όταν θερίζεις 2 μήνες και 3 μήνες, φανταστείτε τι σοδειά έχεις. Και η σοδειά του αμπελιού θα διαρκεί μέχρι τη σπορά. Και λέει και κάτι άλλο στο Δευτερονόμιο. Θα σας διώξω όλα τα άγρια θηρία και θα είσαστε ασφαλείς. Δεν θα έχετε φόβο από κανένα. Δεν θα μπορεί να σας πειράξει κανείς. Τα σπίτια σας θα είναι φυλαγμένα από μένα. Και όταν υπάρξει κάποιος εχθρός, ένας από εσάς θα διώχνει 100. Μόλις δουν το ψήφος. Και 5 από εσάς θα διώχνουν 5.000, 10.000. Φανταστείτε τι είναι ο Θεός μας και τι μας υπόσχεται. Και εμείς σαν παλαβοί του γυρίσαμε την πλάτη τα τελευταία χρόνια και αφήσαμε σε όλους αυτούς τους εγκληματίες, όχι μόνο τους δικούς μας, αυτοί είναι όργανα, τους μεγάλους εγκληματίες, θα τα ακούσετε και από τον κύριο Καλλιόρα, θα θέσω τώρα το ερώτημα, να κάνουν σχέδια για μας. Ξέρετε, ο διάβολος έχει ζηλέψει αυτό που έχει, το προσόν που έχει ο Θεός. Ο Θεός έχει με τον άνθρωπο, έχει καθιερώσει μια γραμμή επικοινωνίας αποκλειστική, απόρριτη. Όταν μιλάει ο κάθε άνθρωπος με τον Θεό, είναι αυτός και ο Θεός. Δεν επεμβαίνει άλλος. Αυτό το έχει ζηλέψει ο διάβολος, αλλά δεν μπορεί να το κάνει. Προσπαθεί λοιπόν μέσω της τεχνολογίας. Προσπαθεί να αποκτήσει δικαίωμα ζωής και θανάτου στον άνθρωπο μέσα από τα τεχνολογικά ευρήματα. Αλλά πριν φτάσουμε σε αυτά, θα σας πω, πριν από το 2010, ο τότε Πρωθυπουργός της Ελλάδος, ο Γιώργος Παπανδρέου, βγαίνοντας από μια συνάντηση της μιαρής Λέσης Μπίλτεμπεργκ στην Αμερική, ήταν και λίγο χαζούλης τώρα, συγγνώμη αν είναι κανένας μου τον Παπανδρέου, να με συγχωρείτε, έκανε μια χαζή δήλωση, αλλά ήταν δήλωση αποκάλυψης. Είπε ότι ο κόσμος έχει οριμάσει για να προχωρήσουμε σε μια παγκόσμια κυβέρνηση. Δεν ξέρω αν τη θυμόσαστε τότε. Τι επανέλαβε λοιπόν τη δήλωση που είχε πει πριν από λίγο καιρό, στην ίδια δήλωση, ένας πλέον πεθαμένος, τον απείλαξε εγώ, μας απείλαξε από αυτόν ο Θεός, ήταν ο David Rockefeller. Αυτός λοιπόν είχε πει στον Biden, ήταν ο επικεφαλής της Bilderberg, είναι τα έλεγα εγώ τα όργανα της οικογένειας Ρότσιλντ που κυβερνούν σήμερα τον κόσμο.
Είχε πει λοιπόν στο Μπάντεν στο 1991, θα σας το διαβάσω ακριβώς, ο κόσμος σήμερα είναι πιο σύνθετος και προετοιμασμένος να δεχτεί μια παγκόσμια κυβέρνηση. Η υπερεθνική κυριαρχία μιας πνευματικής ελίτ και των παγκόσμιων τραπεζιτών είναι σίγουρα προτιμητέα σε σχέση με τον εθνικό αυτοπροδιορισμό που υφίστατο μέχρι τώρα. Όλα αυτές οι λίγες γραμμούλες επεξηγούν όλα αυτά που γίνονται σήμερα στη χώρα μας. Συμφωνίες για τις Πρέσπες, τον Πρεσπόν εκεί για το Σκοπιανό, όλα αυτά που βλέπουμε γύρω μας, τα οποία γιατί γίνονται όμως, ξέρετε γιατί γίνεται. Έχουμε μαζέψει γύρω-γύρω, έχουν μαζευτεί πολλοί εχθροί. Τούρκοι, Αλβανοί, Σκοπιανοί. Ξέρετε γιατί, εμείς ευθυνόμαστε. Όταν ο άνθρωπος αποστατεί από τον Θεό και φεύγει μακριά του, του γυρίζει την πλάτη και δεν ακολουθεί τις εντολές του, στηρίζεται στις δικές του δυνάμεις, τότε ο Θεός τον εγκαταλείπει και αρχίζει να έρχονται οι εχθροί, επιτρέπει ο Θεός τους εχθρούς να ενισχύονται γύρω του προκειμένου να τον οδηγήσουν και πάλι στη μετάνοια και σε ασφαλείς διαδρομές σωτηρίας. Σήμερα λοιπόν έχουμε, ως λαός έχουμε αποστατήσει και βλέπουμε, αν και είμαστε 90% όπως λένε, 95-98 άλλοι χριστιανοί, ορθόδοξοι, τουλάχιστον βαφτισμένοι. 62%. Ναι, δεν είμαστε χριστιανοί. Γιατί ο Θεός λέει, μας δίνει, μας έδωσε έναν άθεο πρωθυπουργό. Εγώ συγγνώμη θα τα λέω έξω από τα λόγια, γιατί έτσι έχω μάθει, συγχωρέστε με από την αρχή. Μας έδωσε έναν άθεο πρωθυπουργό. Και δεν όχι χριστιανό πρωθυπουργό. Αύριο αν αποσταθήσουμε περισσότερο θα μας φύγει και έναν τσαρλατάνο, έναν καλλιγούλα που θα τρώει τη μάνα του. Γι' αυτό πρέπει πρωτίστως να έρθουμε στη μετάνοια. Θα ήθελα λοιπόν, ο κ. Χαλιώρας είχε αρκετά χρόνια σε αυτό που λέμε ελληνικό κοινοβούλιο, κατ' εμέ, είναι ένα κοινός χαμετυπίο. Και ξέρετε γιατί είναι χαμετυπίο. Γιατί οι νόμοι που βγαίνουν είναι νόμοι ανηθικότητας. Τσακωμοί, βρισιές, ύβρις μέσα στο κοινοβούλιο, νόμοι περί ανηθικότητες, ιδιοτέλειες. Αν δείτε τις τροπολογίες που περνάνε καθημερινά, θα δείτε ότι εξυπηρετούν συμφέροντα ολίγων. Και όλοι λέμε ότι έχουμε μια δημοκρατία. Η δημοκρατία, τώρα που ερχόμαστε στη διαδρομή, δεν έχει, λέγαμε ότι η δημοκρατία δεν είναι ένα απλώς πολίτευμα, έχει να κάνει με τη σχέση του ανθρώπου με τον Θεό. Όταν ο άνθρωπος προσπαθεί να προσεγγίσει τον Θεό, τότε σέβεται τον πλησίον του. Αγαπά τον πλησίον του και θυσιάζεται για τον πλησίον του. Αυτή είναι η δημοκρατία. Σήμερα λοιπόν ακόμη και οι αγρότες μας, ακόμη και όλοι λέμε δημοκρατία, έχουμε δικαιώματα, αλλά μου λέει ένας που φύτευε ντομάτες εκεί στην Αργολίδα, πήγα να αγοράσω ντομάτες από τον πάγκο εκεί στη Λαϊκή που μας φέρνει στην Αθήνα και μου λέει από αυτές μου πάρεις εσύ γιατί είσαι φίλος, να πάρεις από αυτές που είναι της οικογένειας μου. Κοιτάξτε, και λέω με αυτά, λέω, φαρμακώνεις τους άλλους. Είναι για να κερδίσω κι εγώ λίγα χρήματα. Αυτή είναι η δημοκρατία μας, δυστυχώς. Λοιπόν, θα ήθελα αγαπητέ Ηλία να πεις λίγο για να βάλουμε και τον κόσμο μέσα, τι είναι αυτή η οικογένεια Ρότσι και πώς κατάφερε να μας βάλει, να πάρει τις τράπεζες καταρχήν. Καταρχήν να σας πω ότι η ελληνική τράπεζα δεν υφίσταται σήμερα. Η Τράπεζα της Ελλάδος ανήκει αποκλειστικά στο Ρότσιλντ από πολύ παλιά, από την δεκαετία του 20 μετά τη Μικρά Ασία, και οι άλλες που λέμε ελληνικές τράπεζες σήμερα είναι σε χέρια ξένων οργάνων της οικογένειας Ρότσιλντ. Θα δώσω λοιπόν το λόγο στον κύριο Καλλιώρα να μας πει πώς ξεκίνησε αυτή η παγκοσμιοποίηση και σιγά σιγά φτάνουμε προς το σφράγισμα για να υπάρχει αυτός ο έλεγχος. Δουλεύει το άλλο. Το καλό.
Σεβαστέ μας Πάτερ, αγαπητοί αδελφοί, κύριοι, είμαστε στον όμορφο νομό σας και στην πόλη του Βόλου και στους φίλους μας ανάμεσα, σε μια πάρα πολύ δύσκολη συγκυρία για την πατρίδα μας. Η συγκυρία αυτή είναι δύσκολη για τρεις λόγους. Τους δύο ήδη από τους λόγους αυτούς τους έχουμε σωματοποιήσει. Το ένα είναι το πνημόνιο. Το άλλο είναι η σοδομική νόμη που περνάμε στο κοινοβούλιο τα τελευταία χρόνια, στο οποίο κοινοβούλιο υπηρέτησα. Και μακάρι κατ' εδία να μπορούσα να σας πω αυτά που δεν μπορώ να σας πω στο μικρόφωνο, όσο μακριά και νυχτωμένοι είμαστε, πως Έλληνες Ορθόδοξοι Χριστιανοί που δεν είμαστε. Γιατί Ελλάδα χωρίς Χριστός δεν υπάρχει. Και δεν το λέω εγώ αυτό, συγγνώμη το εγώ, είναι του εγωισμού που κάποιοι θεωρήστε, όχι είναι του προσδιορισμού. Και γιατί σας το λέω αυτό, γιατί δεν υπάρχει κανείς από εμάς που είμαστε εδώ. Και όσοι δεν είναι εδώ Έλληνες, και σε όποιο μέρος της γης που δεν είναι έχει, μέσα στο αίμα του, πρώτο βαθμό συγγένειας, προσέξτε να λέω, από κάποιον Άγιο. Δηλαδή, όλοι μας έχουμε σχέση με κάποιον Άγιο στην ιστορία μας, όλοι Έλληνες. Δεν υπάρχει ούτε ένας. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι που πρεσβεύουν στον ουρανό με αυτά που βλέπουν είναι πολύ στενοχωρημένοι και κλαίνουν. Και οι Άγιοι Πατέρες μας, ο Άγιος που έχω πάει και μιλήσει και με άλλους πατέρες, μας εξηγούν και μας δίνουν αυτή την εικόνα. Το τρίτο κακό που υπάρχει στην Ελλάδα είναι η αντίδραση που δεν υπάρχει. Τώρα, θα επεκταθώ λίγο στα ζητήματα όπως το ζήτησε ο κ. Μακρύς. Ακούστε με. Σε αυτή την πολύ δύσκολη συγκυρία, ουσιαστικά, όταν λέω για συγκυρία δύσκολη, μιλάω ότι και σαν ειδικός, αν θέλετε, και συγχωρέστε γι' αυτό, από τις 15 του Μάρτη του 2011 υπάρχει ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος και βρίσκεται εν εξελίξη. Όποιος θα τρέχει διαφορετικά είναι ψεύτης και αλήτης ή σιωνιστής. Ή δεν ξέρει και δεν πειράζει. Αλλά για τον λόγο του αληθές, εσείς που έχετε πρόσβαση στο διαδίκτυο, χτυπήστε μέσα εμφύλιος πόλεμος στη Συρία και θα δείτε και την ημερομηνία. Τι θέλω να πω. Μας κρύβουν ότι υπάρχει παγκόσμιος πόλεμος εν εξελίξη για δύο λόγους. Το ένα είναι ότι θα μας πιάσουν στον ύπνο. Και όταν λέμε θα μας πιάσουν στον ύπνο, πνευματικά. Δηλαδή δεν θα προσευχόμαστε και δεν θα ζητάμε τη βοήθεια του Θεού. Θα σας πω και για τη Ρωμανία γιατί το λέω αυτό. Πάλι για να καταλάβετε ποιον παιδιά είμαστε όλοι μας. Και το δεύτερο που ισχύει, ο δεύτερος λόγος που μας πιάσαν στον ύπνο και θέλουν να μας κρατήσουν στον ύπνο είναι ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία και τον ευνηδιασμό θέλουν να πιάσουν πολλούς από εμάς, τους Έλληνες, ανέτοιμους και να μας πάρουν μέρος της πατρίδας μας. Αυτό είναι το σχέδιο, υπάρχει συγκεκριμένο σχέδιο. Δηλαδή, αυτό που ακούγεται για τα νησιά από τις προφητείες που λέει και ο Άγιος Παΐσιος, οι προφητείες είναι σήμερα και οι προφήτες είναι η εγκυκλοπαίδεια που πρέπει να διαβάζουμε όλοι. Αν θέλετε να μάθετε λέει, την αλήθεια, είναι το καλύτερο πρακτορείο ειδήσεων, έλεγε ο Άγιος Παΐσιος, οι προφητείες των Αγίων. Από αυτή τη λογική σας λέω λοιπόν ότι θέλουν να μας πάρουν μέρος της πατρίδας μας. Είναι στο σχέδιό τους. Θέλουν να δώσουν, να κάνουν το Κουρδιστάν για να καταλάβετε λίγο παραπάνω τι εννοώ και να πάρουν 3, 4, 5 νησιά. Αυτό είναι το σχέδιο. Υπάρχει το. Βέβαια τα υπολογίζουν όλα αλλά δεν υπολογίζουν ένα. Ότι θα έχουμε ευθεία παρέμβαση του Θεού. Όλοι εμείς. Όλοι. Και όλοι που δεν είμαστε εδώ εμείς οι Έλληνες, όπου και να είναι, όσοι θα επιζήσουν τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο, θα δουν ημέρα Παρασκευή στον ουρανό και θα ακούσουν τον Αρχάγγελο Μιχαήλ. Και γι' αυτό είμαι πιο βέβαιος
ότι μιλάω σε εσάς ή ότι ακουμπάω το Διονύση το Μακρύ. Αυτό μπορεί να μην είναι αληθινό που κάνω τώρα, αλλά αυτό που σας λέω του λένε πάνω από 20 Άγιοι της Εκκλησίας μας. Από το 311, το Μεθόδιο Πατάρων τον Άγιο, μέχρι τον Άγιο Παΐσιο και όλους τους Αγίους που έχω μελετήσει σε πολύ μεγάλο βάθος και είναι αρκετά γραμμένα και στα δύο βιβλία που είναι έξω. Και συγγνώμη να το κάνω για διαφήμιση, απλά επειδή δεν προλαβαίνω να σας πω και να αναλύσω και αναγκάζομαι να φεύγω από τα θέματα για να συγκλίνω για τη συζήτηση. Τι σημαίνουν αυτά? Σημαίνουν ότι εμείς σε αυτή τη συγκυρία και σε αυτή την περίοδο που ζούμε δεν είμαστε έτοιμοι. Και αν ανατρέξουμε ιστορικά να δούμε γιατί και πώς γίνεται αυτό, θα καταλάβουμε το εξής. Μίλησε για οικογένεια Ρότσιλντ, ο κύριος Μακρύς. Ο γενάρχης των Ρότσιλντ είναι ο Άμσελ Μάγερ. Ο Άμσελ Μάγερ γεννήθηκε το 1740. Το 1714 γεννήθηκε ο Άγιος Κοσμάς ο Τολός. 1744, δεν ήταν 30 χρονών περίπου ο Άγιος όταν γεννήθηκε ο Άμσελ Μάγερ, να σας βάλω σε ιστορικό πλαίσιο. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν κατόρθωσε από τότε μέχρι σήμερα, όταν σαν πατέρας τότε 5 παιδιών τα έστειλε σε όλη την Ευρώπη και ήλεγχαν σε 5 χώρες τότε, τις μεγάλες χώρες, τις αυτοκρατορίες που υπήρχαν, όλες τις τράπεζες από τότε. Μάλιστα η οικογένεια, το όνομά τους λέγεται Rothschild. Δεν λέγω Rothschild, ακούμε έτσι. Είναι η κόκκινη ασπίδα, για να μην κάθομαι και τρώω χρόνο τώρα και σας μεταφράζω, είναι η κόκκινη ασπίδα του σατανά. Το S που έχει στη μέση, Rothschild, στα γερμανικά, είναι η κόκκινη ασπίδα του σατανά. Δηλαδή η ίδια η οικογένεια Rothschild, το όνομά τους είναι η κόκκινη ασπίδα του σατανά. Από τότε και έκτοτε, όλη αυτή η οικογένεια, που είναι η μόνη οικογένεια που ελέγχει τον κόσμο. Όποιος σας λέει ότι υπάρχει άλλη οικογένεια και λοιπά, είναι βλάκας. Και του λέω αυτό με κάθε τρόπο ρητό και κατηγορηματικό. Για ποιο λόγο? Γιατί έχουμε αποδείξεις ότι είναι έτσι, αμέτρητες. Και δεύτερον, εάν δεν καταλάβουμε ότι έχουμε να κάνουμε με αυτούς τους ανθρώπους, δηλαδή την οικογένεια των σατανιστών, οι οποίοι έχουν, προσέξτε, και βουλή δική τους. Η Βουλή, όπως λέμε το Ελληνικό Κοινοβούλιο, υπάρχει το Κοινοβούλιο του Ρότσιλντ. Αυτό το Κοινοβούλιο είναι αυτό που είναι κάτω από τη γη και ελέγχουν όλο τον κόσμο. Ελέγχουν πάνω από το μισό πλούτο της γης. Ενώ άμεσα-έμεσα τις ανώνυμες εταιρείες της γης, όλες είναι δικές τους. Η Τράπεζα Ελλάδος το 94% νομίζουν είναι δικό τους. Είχα ζητήσει κάποτε στοιχεία στη Βουλή και μου είπαν το 94% δεν ξέρουμε πού είναι. Τι θέλω να πω. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι, οι οποίοι πιστεύουν στον σατανά και δεν πιστεύουν τώρα, αν πάμε ιστορικά φτάνουμε πίσω στη Σολομονική, στον Σολομώντα, και δηλαδή πάμε στο 900 π.Χ. που έκτοτε για 2.000-2.500 χρόνια συνεχώς εργάζονται κάτω από... Πώς πηγαίνουμε στο εικόνισμα και λέμε Παναγία μου βοήθαμε, αυτοί πηγαίνουν και λένε σατανά μου βοήθαμε. Ακριβώς το ίδιο. Και εμφανίζεται, όπως εμάς εμφανίζεται ο Άγιος Παΐσιος, εμφανίζεται ο σατανάς. Και μην σας φαίνεται παράξενα αυτά, και αν σας φαίνεται, ψάξτε το να δείτε ότι δεν είναι καθόλου παράξενα. Είναι όσο παράξενα σας φαίνεται, τόσο και αληθινό. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι, παράδειγμα, το 1815, όταν έγινε η μάχη μεταξύ της Αγγλίας και της Γαλλίας τότε, τη μάχη του Βατερλό, με τον μεγάλο Ναπολέοντα, δίνουν ψευδή στοιχεία, τρέχουν με κάποια άλογα και δίνουν ότι η μάχη τότε. Αυτά ήταν τα μέσα της γρήγορης μεταφοράς και είπαν ότι χάσαμε τη μάχη. Ενώ οι Άγγλοι είχαν κερδίσει, λένε ψέματα ότι χάσαν τη μάχη. Το Βατερλό που έπαθε ο Ναπολέοντας. Πουλήσαν όλοι οι άνθρωποι τις συμμετοχές τους, 1/10 τις δώσαν και πήρε όλη την τράπεζα της Αγγλίας μέσα σε 8 ώρες. Μέχρι που κλείσει το χρηματιστήριο. Αυτό το έκανε ένα από τα παιδιά του Άμσελ Μάγερ που είναι ο γενάρχης. 98 χρόνια μετά, για να σας βάλω στο επόμενο νόημα. Το 1913 πάλι, ενώ έχουν κάνει 4 προσπάθειες και έχουν σκοτώσει 5 πρόεδρους της Αμερικής ουσιαστικά μέχρι τότε, και έκτος είναι ο Κένεντι που τον σκοτώνουν μια εβδομάδα μετά που λέει ότι
τον κόσμο δεν το κυβερνάμε εμείς, λέει. Το λέει αυτό ο πρόεδρος Αμερικής. Αλλά ο Άγιος Παΐσιος, παραθετικά σας πω, λέει, δεν υπάρχει παιδιά μου, λέει Αμερική, λέει ο Άγιος Παΐσιος, όσο ζούσε. Υπάρχει, λέει, ο διεθνής σιωνισμός. Ο διεθνής σιωνισμός, λέει, δίνει τις εντολές στο Βατικανό, στον Πάπα, ο οποίος Πάπας από το 1963 όλο το Βατικανό δεν υπάρχει ούτε Παναγία ούτε Χριστός, είναι καθαρά παγανιστικό, δεν υπάρχει καμία εικόνα του Χριστού, της Παναγίας. Αυτές που βλέπουμε εικόνες μέσα είναι ή η Ίσης, ή η Αστάρτη, ή η Λίλιθ, δηλαδή τρεις πόρνες, να σας το πω έτσι ομά, παγανιστικές. Επίσημα έχει καταδικαστεί ο Πάπας μαζί με τον Μαύρο Πάπα και τον Justin Welby, της Αγγλίας, τον αρχηγό της Εκκλησίας της Αγγλίας, και οι τρεις ερήμηντος επίσημα στις Βρυξέλλες για εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Διότι πίναν αίμα παιδιών, επίσημα, το γράφει η απόφαση, σοδομισμός, αιμοποσία, ομοφιλοφιλία κλπ. 10 κατηγορίες από πάνω από 40, παιδεραστία κλπ. Αυτό είναι το Βατικανό, αυτή είναι η ομάδα που διοικεί την Ευρώπη. Όταν κάναν στο τούνελ, εδώ που κάναν το μεγάλο τούνελ, τα 57 χιλιόμετρα στην Ελβετία, αν δείτε, μπείτε και δείτε το συγκεκριμένο βίντεο, πώς δείχνουν τη γέφυρα Γκόταρ, τα εγγένεια, με 5 αρχηγούς κρατών, παρακαλώ. Μέρκελ κλπ. Κλπ. Να μην λέμε ονόματα. Παρόντες, αλλά όλοι αυτοί είναι πιόνια, προσέξτε. Όλο το βράδυ, τις εκλογές παρακολουθούσα τον Γάλλο πρόεδρο, τον τελευταίο, που είναι υπάλληλος στο Ρότσιλντ επίσημα, και έβγαζε 66,6, λέει ότι προηγείται με 66,6, 66,6, 66,6, για να μας στέλνει μήνυμα δηλαδή ότι μην ψάχνετε. Κλείνοντας αυτή τη μικρή ενότητα, για να πάω λίγο παρακάτω, με αυτό τον τρόπο και το 1913, ενώ έχουν κάνει ένα σχέδιο, βρέθηκαν στο Jekyll Island οι άνθρωποι όλοι της Μασονίας. Άλλα ονόματα είναι, οι Ιλουμινάτοι είναι αυτοί. Τέλος πάντων, οι Ιλουμινάτοι είναι οι στρατηγοί του Ρότσιλντ. Αυτοί λοιπόν βρέθηκαν οι στρατηγοί και με το σχέδιο, στο βιβλίο το γράφω πολύ αναλυτικά, και πήραν την τράπεζα μέσα σε μία μέρα, 23 Δεκεμβρίου του 1913. Όλη την τράπεζα της Αμερικής. Δεν έχει η Αμερική τράπεζα δική της, είναι ιδιωτική. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι τι έχουν κάνει τώρα? Επειδή ελέγχουν τον κόσμο, έχουν μπει στην υπερηφάνεια. Σου λέει τώρα ποιος μπορεί να μας σταματήσει? Και πραγματικά δεν μπορεί να το σταματήσει κανένας. Δεν υπάρχει καμία δύναμη να πάει στο Ρότσιλντ, γιατί ελέγχουν όλο το χρυσό της γης, όλα τα χρήματα, τα πάντα. Όλα τα κομπιούτερ κάνουν ηλεκτρονικό χρήμα. Δεν υπάρχει το χρήμα ως αντίκρισμα, δεν υπάρχει σε χρυσό. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι τι κάνουν τώρα, εκτός τον Πούτιν? Ο μόνος που έχει μείνει εκτός από αυτό είναι ο Πούτιν, τον οποίο θέλουν να τον σκοτώσουν. Συνεχώς. Και μάλιστα στο Άγιο Όρος έχω βρει περίπτωση να μιλάω με γέροντες που οι άνθρωποι του Πούτιν που πάνε και κάνουν κάποιες εξομολογήσεις μας δίνουν την εικόνα ότι πράγματι θέλουν να τον σκοτώσουν και δεν επιτρέπει ο Θεός. Δεν μπορώ να σας πω κάτι παραπάνω. Τον φυλάει ίδιος ο Κύριος. Γιατί είναι σκεύος εκλογής για αυτά που θα γίνουν τώρα. Όχι μακριά, όχι σε 5 χρόνια και 10, όχι σε 4, τα πράγματα είναι πιο νωρίς. Γιατί έχουν ξεκινήσει από το 11. Εδώ λοιπόν θέλω να σταθώ λίγο παραπάνω να καταλάβετε. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι που δεν μπορεί να το σταματήσει κανένας πλην του Θεού και θα επέμβει ο Θεός. Θα επέμβει. Και η Ορθοδοξία, μόλις τελειώσει η μέρα Παρασκευή 3 ώρα το μεσημέρι, θα εμφανιστεί ο Αρχάγγελος Μιχαήλ και θα πει στόμεν καλό, στόμεν μεταφόβου, και θα υπάρχει το διπλό τόξο που δεν μπορείς ποτέ να καταλάβω τους Αγίους, και θα δείξει τον Άγιο Βασιλέα Ιωάννη, θα μπει στην πόλη, θα σταυρώσει την πόρτα και θα συνεχίσει να κάνει την πρώτη Θεία Λειτουργία, και αυτά θα τα δούμε, θα τα έχουμε στα βίντεο, θα τα έχουμε στα κινητά μας αυτά που σας λέω. Γιατί δεν το λέει μόνο ένας Άγιος, πάνω από 20. Είναι πιο σίγουρος για τον Άγιο Ιωάννη ότι θα γίνει από οτιδήποτε άλλο. Παράδειγμα. Τι θέλουν λοιπόν να κάνουν αυτοί? Θέλουν οι σιωνιστές, θέλουν να πετύχουν τρεις στόχους. Ο πρώτος μεγάλος του στόχος, ο μεγαλύτερος, είναι η Ελλάδα, γιατί είναι Ορθόδοξη. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Λέει ο Άγιος Αυγουστίνος Καντιώτης, η ψυχή αυτή, η Αγία, ο αρχιερέας, ότι λέει αν οι Έλληνες
στην πορεία του χρόνου δεν είχαμε τόσους νεκρούς, άραγε δηλαδή τόσους πρεσβευτές στον ουρανό πάνω. Η Ελλάδα ήταν, λέει, 200-300 εκατομμύρια σήμερα. Πιο μεγάλη από όλους. Στα χρόνια της Ρουμανίας, ξέρετε πώς ήταν. 48-49-50 εκατομμύρια τα είχα βγάλει. Επίσημες μελέτες. Ακούστε. 50 εκατομμύρια τότε. 330 μιλάω, 11 Μαΐου, τη μέρα που ο Γενάρχης Μεγάλος Κωνσταντίνος και Άγιος εγκαινίασε την Κωνσταντίνου πόλη, μέχρι το 1453. Και λέει, εμείς έχουμε τους περισσότερους πρεσβευτές του ουρανού. Και γι' αυτό λένε και σήμερα οι Άγιοι και στο Άγιο και παντού και λένε ότι η Ελλάδα θα δοκιμαστεί μεν λιγότερο από όλους τους άλλους, γιατί έχει πληρώσει το αίμα. Έχουμε πληρώσει πολύ μεγάλο μερίδιο, αλλά έχουμε και το μεγαλύτερο κομμάτι πάνω στον ουρανό. Είναι πιο πολλοί οι συγγενείς μας, οι παππούδες μας. Οι πρόγονοί μας είναι πάνω. Έτσι μας λένε οι Άγιοι που τους βλέπουν, γιατί μιλάνε. Δίπλα, δεν είναι πάνω. Θέλουν λοιπόν την Ελλάδα πρώτο. Δεύτερον, θέλουν να χτυπήσουν το Άγιο Όρος, γιατί εκεί είναι ένας ασκητής. Έλεγε ο Άγιος Παΐσιος, ένας λέει στο Άγιο Όρος να προσεύχεται και 500.000 άνθρωποι κάτω να αμαρτάνουν. Ο Κύριος, είναι το Αγίο Παϊσίο αυτά, ο Κύριος ακούει τον ένα. Δηλαδή οι Έλληνες, που είναι 11 εκατομμύρια, ας το πούμε έτσι, με 22 Αγίους ασκητές πάνω στο Γιώργος, μας δίνουν τις αμαρτίες. Να καταλάβετε τώρα τι μεγάλη γιγαντιαία δύναμη έχουμε, επειδή είμαστε και είμαστε η αγαπημένη χώρα του Χριστού, να το ξέρετε αυτό. Δεν υπάρχει κανείς από τους Αγίους να μην το έχει πει με τον Α, Β, Γ τρόπο. Και βέβαια υπάρχει και ένας τρίτος εχθρός. Η Ελλάδα ως Ορθοδοξία, το Άγιο Όρος οι ασκητές μας και τρίτον ο Πούτιν. Γιατί ο Πούτιν το 2017 πέρυσι λέει στους Ρότσελντ, μαζέψτε τα και φύγετε. Τους δίνει μια κλωτσιά, περνάει ένα προεδρικό διάταγμα και αγοράζει όλες τις συμμετοχές που είχαν αυτοί και πουλάει και τις αντάλλαξε συμμετοχές με το έτσι θέλω. Και δεν έχουν ούτε μηδέν έχουν στη Ρωσική Τράπεζα σήμερα. Και βέβαια αυτό είναι ο τρίτος πυλώνας που θέλουν να διαλύσουν. Επειδή είναι ορθόδοξος και πολύ πιστός. Μακάρι να ήμουν εγώ πιστός ως ο Πούτιν. Μακάρι. Μακάρι το μισό να ήμουνα. Και ξέρω καλά τι σας λέω. Μην ξεχνάτε σε ποιες πόρτες υπηρέτησα. Εμείς λοιπόν οι Έλληνες βρισκόμαστε στο στόχαστρο με τρεις έννοιες πια. Γνωρίζοντας ότι ο πόλεμος αυτός που είναι εν εξελίξη ξεκίνησε με τον εμφύλιο πόλεμο μέσα στη Συρία. Επεκτάθηκε εκτός Συρίας. Τώρα το επόμενο είναι Ελλάδα-Τουρκία. Άσχετα αν γίνεται ο θόρυβος στην Ουκρανία και θα γίνει και εκεί. Δεν θα είναι ευθύς πόλεμος χώρα να επιτίθεται στην άλλη. Γιατί τώρα ο πόλεμος γίνεται μεταξύ τους. Είναι οι δύο δημοκρατίες που έχουν γίνει μέσα στον Ντόνετσκ. Δεν θα σας μπλέξουμε πολλά. Δηλαδή είναι εμφύλιος πόλεμος. Ενώ με Ελλάδα-Τουρκία θα είναι κανονικός πόλεμος χώρα με χώρα. Για να καταλάβετε τη διαφορά, προσπάθησα τώρα εν συντομία. Το αντί παρέρχομαι όμως. Εμείς λοιπόν ως Ελλάδα θα δούμε το μεγάλο πόλεμο γύρω από τον Εφράτη ποταμό. Ο Εφράτης είναι 2.900 χιλιόμετρα. Θα δούμε στη συνέχεια τον πόλεμο γύρω από την Ιερουσαλήμ και ιδιαίτερα μιλάω για τη λίμνη που γεννήθηκε κοντά ο Κύριός μας, στη Ναζαρέτ απέναντι. Και η τρίτη και τελευταία μάχη θα γίνει, λέει, όπως λένε οι Άγιοι, και όλοι οι Άγιοι και τα άλλα τους Αγίους τα λέω, τι να ξέρω, δεν μπορώ, σαν διεθνολόγος δεν μπορώ να μπαίνω στα πνευματικά τώρα. Τώρα μιλάει ο Θεός για τον Αγίον Του. Και θα έχουμε την τρίτη και τελευταία μάχη στην Κωνσταντίνου πόλη. Που θα πλέξει το τρίχωνο με τα μάλλη κλπ. Εμείς λοιπόν αυτή τη στιγμή θα ζήσουμε, ο ελληνικός λαός και όλοι οι φίλοι, θα ζήσουμε κάτι συγκλονιστικό. Δεν είναι τυχαίο που λένε ότι θα έχουμε το 1 τρίτο περίπου του πλανήτη. Να, όπως λέει η Αγία Αποκάλυψη του Ιωάννου, να εκλείψει μέσα στο επόμενο διάστημα των επόμενων ετών. Ο Θεός ξέρει τις ημερομηνίες. Αλλά σε ό,τι αφορά τα σημεία των καιρών, σας το υπογράφω, επειδή το έχω ψάξει 4-5 χρόνια συνεχώς, δεν υπάρχει ένας να βρεθεί να πει ένα που διηγεί από τα σημεία και να το κάνουμε αντιπαράθεση, όποιος θέλει.
για να μην νομίζετε ότι λέω έτσι αερολογίες. Να πει ναι και το πω. Όλα έχουν βγει. Άραγε περιμένουμε τώρα να δούμε τα γεγονότα. Ποια γεγονότα ο Κύριος ξέρει. Βέβαια θα είναι ο Ελληνοτουρκικός πόλεμος. Θα είναι 3-4 μέρες. Λένε όλοι. Ο πατέρας Νεόφωτος Μόρφου και αυτό λέει και λοιπά. Και άλλοι άγιες που. Και θα είναι μια εβδομάδα ο τουρκικός, Ελληνοτουρκικός πόλεμος. Θα γίνει 3-4 μέρες. Και μια εβδομάδα θα είναι ο πόλεμος, λέει, η επίθεση που θα κάνει η Ρωσία στην Τουρκία. Η οποία θα είναι η επόμενη φάση. Να πούμε. Πάμε τώρα και κλείνω και κλείνω για να μην πω πολλά. Σας βάζω λοιπόν το πνεύμα, και γιατί σας το είπα αυτό, για να κλειδώσω στο μυαλό σας και τελειώνω με αυτό, τρία πράγματα. Οι σιωνιστές λοιπόν που θέλουν να κάνουν αυτά, τα λίγα που σας είπα, έχουν στο μυαλό τους τρία πράγματα να πετύχουν. Όχι τέσσερα, ούτε δύο. Τρία. Μέχρι να τελειώσει και να έρθει η συντέλεια του κόσμου, όταν διαβάσει την Αποκάλυψη του Ιωάννου και όλους τους Αγίους, γνωρίζει ότι υπάρχουν τρία πράγματα που έχουν στο σχέδιό τους να κάνουν. Το πρώτο που έρχεται στη σειρά είναι ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Το δεύτερο στη σειρά είναι να κάνουν αυτό που λέμε τσιπάρισμα στη λαϊκή. Ο Άγιος Κοσμάς ο Τελός το έλεγε βούλωμα και η Αγία Γραφή το λέει σφράγισμα. Και τα τρία το ίδιο πράγμα είναι. Θέλουν λοιπόν να σκοτώσουν, να μείνουν όσοι θα μείνουν για να τους ελέγχουν, να τους βάλουν το σφράγισμα στο μέτωπο ή στο δεξί χέρι και μετά, όπως λένε οι Άγιοι Πατέρες, ο Άγιος Ιωάννης θα έρθει και θα είναι 30 με 40 χρόνια και μετά, γιατί τώρα δεν θα προλάβουν το σφράγισμα το βούλωμα. Δεν θα γίνει τώρα. Αυτό δεν σημαίνει ότι εμείς δεν πρέπει να μιλάμε για το βούλωμα. Πρέπει να μιλάμε και πιο πολύ, γιατί ξέρουμε τι μας περιμένει όσοι πιστεύουν στον Χριστό και λένε Θεέ μου, το βράδυ η Παναγία μου, έστω και αυτό. Βοήθησέ με, σε παρακαλώ, πρώτα την Ελλάδα και τους Έλληνες και μετά εμένα και την οικογένειά μου. Φτάνει αυτό. Δεν χρειάζεται να κάνεις 500 ώρες προσευχή, άμα είναι καθαρή η ψυχή σου. Αυτοί λοιπόν, όσοι είναι και κάνουν αυτό το Κύριε βοήθησε την Ελλάδα και τους Έλληνες, που είναι τόσο ευάρεστο στο Θεό, γιατί ο Άγιος Παϊσούπης μας είπε, θα δώσουμε λογαριασμό για την πατρίδα. Τι κάνατε για την πατρίδα? Γιατί το λέει? Γιατί είμαστε Ορθόδοξοι. Και μπορούσα να μιλήσω τώρα για τη Ρωμανία. Ρωτήστε με να δείτε πώς φτάσαμε να είμαστε η πιο πλούσια χώρα του κόσμου. Είναι η Ελλάδα. Γιατί είναι Ορθόδοξη. Βγάλε την Ορθοδοξία και η Ελλάδα είναι το μεγαλύτερο σκύβαλο. Πρόσθεσε την Ορθοδοξία και είναι το μεγαλύτερο αγαθό. Σκύβαλο, μην το πάρετε με αρνητική έννοια. Το λέω με πνευματικό το τρόπο. Γιατί αλλιώς έχουμε και πάρα πολύ σπουδαία πράγματα και πάλι μας ζηλεύουν. Τελευταίες μου λέξεις. Θέλω λοιπόν να σκοτώσουν όσους μπορούν περισσότερους οι σιωνιστές που τα ελέγχουν όλα πλην Πούτιν. Θέλουν να τσιπάρουν, να μας τσιπάρουν και στο τέλος θα φέρουν τον Αντίχριστο. Είμαστε σίγουροι θα τον φέρουν τον Αντίχριστο. Αυτό λέει η Αγία Αποκάλυψη του Ιωάννου. Τώρα θα πει κανείς και καλά, αφού θα έρθει ο Αντίχριστος και τι έγινε τώρα, τι μας νοιάζει εμένα οι ταυτότητες και αυτά. Γιατί να προσευχόμαστε. Άκου λέει, όποιος το σκέφτεται αυτό δεν σκέφτεται καθόλου λογικά, σκέφτεται παράλογα. Μα άμα έρθει η Δευτέρα Παρουσία παράδειγμα, ή έρθουν τα γεγονότα που θα είναι τα παιδιά μας, τα παιδιά που είναι σήμερα 10-20 ετών, κατά τη δική μου αντίληψη, με συγχωρείτε γι' αυτό, είναι λίγο προβοκατόρικο ίσως, και με συγχωρείτε αλλά θα το πω, έχω πει στο γιο μου. Θα τον δεις τον Αντίχριστο, παιδί μου, του λέω. Και στην κόρη μου. Θα τον δεις. Θα τον δεις ποιος είναι. Εγώ δεν θα ζω πιο πιθανόν. Είμαι 57. Αυτό θα γίνει αφού θα έρθει ο βασιλιάς Ιωάννης 33-40 χρόνια που λέγει ο Έρωτας Εφραίμιτος Αριζόνα κλπ. Άραγε λοιπόν σε 50 χρόνια από σήμερα, χοντρικά, λέω εγώ τυχαία νούμερα. Τάξεις μεγέθους, μην μετράτε μέρες τώρα, γιατί μερικοί τρελαίνονται και ψάχνουν από Τετάρτη απόγευμα. Ότι θα γίνει πόλεμος Τετάρτη απόγευμα 5 ώρα και 6 δευτερόλεπτα. Ναι, κάτσε λοιπόν. Το νόημα πιάσε. Ζούμε συγκλονιστικές στιγμές. Ζούμε και έχουμε τη μεγαλύτερη ευθύνη από όλους. Γιατί? Γιατί αν τα παιδιά αύριο πάρουν την ταυτότητα, ο γιος μου, η κόρη μου και τα παιδιά τους, θα φταίω εγώ. Κανείς άλλος, μόνον εγώ φταίω. Που δεν του είπα, παιδί μου, θα σου βάλουν το τσιπάκι, το καταλαβαίνεις. Αλλά δεν θα είναι τσιπάκι, λέει ο Άγιος Παΐσιος, θα είναι με λέιζερ. Ήδη το έχουν το μηχάνημα. Σκεφτείτε, θα έχουμε μετά από 40 χρόνια. Το λέιζερ, θα βάζει με λέιζερ και μέσα στο κόκαλο εδώ θα γράφει ακριβώς. Και στο χέρι. Για να μπορούμε να κάνουμε το σταυρό
Και άμα βάλεις στο μέτωπο που είναι ο Χριστός και λέει και ο Άγιος Κοσμάς Ετωλός, τέρμα λέει άμα σε βουλώσουν. Δεν σώζεσαι. Χώρια, ρωτήστε μετά τι μπορεί να πάθουν από καρκίνο και λοιπά με τα τσιπάκια αυτά που έχουν 5.000 ήδη Σουηδοί. Έχουν τσιπάκια εδώ. 5.000 άνθρωποι. Βέβαια που και να πεθάνουν. Μπορεί να πατάει το κουμπάκι και να χύνεται το δηλητήριο που έχει μέσα, που δεν το ξέρεις εσύ και χύνεται και πεθαίνεις. Σε καθαρίζει έτσι. Τέλος πάντων, συγχωρέστε με λίγο για το παραπάνω, αλλά για τα παιδιά μας μιλάμε. Τελευταία μου φράση. Εάν τα παιδιά μας χαθούνε και τα εγγόνια μας, πηγαίνετε το βράδυ στον καθρέφτη και κοιταχθείτε. Και μετά μόλις κοιταχθείτε στον καθρέφτη, πηγαίνετε στην Παναγία και στον Εσταυρωμένο και πες, Κύριέ μου, δεν τα κατάφερα καλά. Και θα είστε οι φωνιάδες, λέω σε μένα, Ήλια, θα είσαι ο φωνιάς των παιδιών σου και των εγγονών σου, διότι δεν τους τα είπες καλά. Όχι μόνο τους τα είπες την αλήθεια, δεν προσευχήθηκες και καλά. Ούτε προσευχή έκανες, ούτε για τις ταυτότητες του τα είπες καλά. Είστε υπεύθυνοι όσο είμαι υπεύθυνος έναντι των ματιών του Κυρίου που είναι δίπλα μας, είναι εδώ, εδώ είναι ο Χριστός, εδώ. Μας βλέπει όλους. Όπως λέει η Αγία Γραφή, όπου δύο, όχι πάνω εδώ που είμαστε 1002. Ευχαριστώ πάρα πολύ και συγγνώμη για τον τόνο. Λίγο μακρηγόρησες, αλλά δεν πειράζει. Συγγνώμη. Ήθελα περισσότερο να πω ότι όλη αυτή η ανάπτυξη που ακούσατε από τον κύριο Καλλιώνα αφορά μέσα σε ένα πλαίσιο το οποίο το ονομάζουμε μία λέξη, παγκοσμιοποίηση. Τι σημαίνει παγκοσμιοποίηση? Από τα χρόνια του Χριστού και μετά, οι σταυρωτές του Κυρίου μας, οι Ιουδαίοι, έχουν ένα και μόνο σκοπό και αυτοσκοπό στις ζωές τους. Είναι να δημιουργήσουν αυτό που λέει μία παγκόσμια κυβέρνηση, γιατί θεωρούν ότι παγκόσμια κυβέρνηση θα ηγείται ο Μεσσίας τον οποίο περιμένουν, δηλαδή ο Αντίχριστος. Δεν θεωρούν ότι ο Μεσσίας ήρθε με τον Κύριό μας και περιμένουν αυτή του Μεσσία. Εκεί έχουν βαλθεί. Επιχείρησαν κάποτε και τους το χάλασαν οι Έλληνες να κάνουν μια παγκόσμια κυβέρνηση τα πρώτα χρόνια μετά τον Χριστό. Τότε υπήρχε ο Ιώσιπος, ο ιστορικός, που ήταν και σύμβουλος του αυτοκράτορα Ρώμης και επειδή οι Ιουδαίοι έλεγχαν την οικονομία της αυτοκρατορίας και τότε και μάλιστα στην Ελλάδα, να δείτε πώς δουλεύει και ο Θεός μας, είχαν φτιάξει συναγωγές σε πόλεις και χωριά και σε αυτές τις συναγωγές πήγαινε ο Απόστολος Παύλος και οι Απόστολοι του Χριστού και μιλούσαν. Και από εκεί άρχισε και έπεσε ο σπόρος του χριστιανισμού. Τότε λοιπόν ήταν έτοιμοι να δημιουργήσουν μια παγκοσμιοποίηση, αλλά βιάστηκαν, όπως βιάζονται και τώρα. Ακούγοντας, τότε τα χάλασαν γιατί έκαναν την Επανάσταση, η οποία πνίγηκε στο αίμα και επαληθεύτηκε η προφητεία του Κυρίου ότι η Ιερουσαλήμ θα ισοπεδωθεί τελείως και είπε και άλλα πράγματα πιο φρικτά, τι θα γινόταν μέσα στην πολιορκία. Και έγιναν όλα αυτά όπως τα είχε πει ο Κύριος το 70. Από τότε επιχείρησαν πολλές φορές να επαναλάβουν την παγκόσμια κυβέρνηση. Το επιχείρησαν και δια της βίας και απέτυχαν μέσα από τον Χίτλερ. Μην πιστεύετε ότι ο Χίτλερ κυνήγησε όλους τους Εβραίους. Χρηματοδοτήθηκε από ένα μέρος των Εβραίων, ήταν την οικογένεια Ρότσιλντ και κυνηγούσε απλώς κάποιους από τους Εβραίους. Έχουν γίνει και άλλοι διωγμοί. Για παράδειγμα, θα δείτε ότι στους οι Εβραίοι ήταν αυτοί που κίνησαν και έδωσαν την εντολή, τα γράφει ο κύριος Καλλιώνας και στο βιβλίο του, έδωσε την εντολή τότε στο Στάλιν και στους Ούγγρους να καταδιώξουν τους συμπολίτες τους, τους Εβραίους. Ξέρετε για ποιο λόγο? Για να δημιουργηθεί
κοινότητα, το εβραϊκό λόμπι που λέμε στην Αμερική. Δεν υπήρχαν Εβραίοι στην Αμερική. Τους εκδίωξαν λοιπόν, δημιούργησαν τα γούλακ και δημιουργήθηκε το εβραϊκό λόμπι. Και αν θα δείτε αναλύσεις, ονόματα Ρώσων Εβραίων που έφυγαν, εγκατέλειψαν τότε τη χώρα τους, άλλαξαν τα ονόματα, τα επώνυμα σε αμερικανικά. Και είναι αυτή η επικεφαλής του εβραϊκού λόμπι που λέμε σήμερα. Το 1986 λοιπόν, αυτό το παγκόσμιο, η παγκόσμια ομοσπονδία θα έλεγα των Εβραίων, επισκέφτηκε τον τότε πρωθυπουργό, τον Ανδρέα Παπανδρέου. Και ο Παπανδρέου, βγαίνοντας μετά τη συνάντηση που είχαν στο Μαξίμου, είπε: «Τώρα αρχίζουν τα προβλήματα στην Ελλάδα». Το 1987 έγραψε «Τα σημεία των καιρών» ο Άγιος Παΐσιος, μια φοβερή επιστολή την οποία πρέπει να διαβάσουμε και να την ξέρουμε όλοι. Και όλοι λέγανε: «Γιατί τα γράφει αυτά? Αυτά βγαίνουν σήμερα». Μιλάει, δεν θα μπω στην επιστολή, μπορείτε να τη διαβάσετε και να βγάλετε τα συμπεράσματά σας. Σήμερα λοιπόν βλέπουμε ότι οι ταυτότητες δεν θα έρθουν, δεν θα μας πιέσουν να τις βάλουμε. Θα τρέχουμε να τις βάλουμε γιατί θα έρθουν ως μόδα. Έτσι έρχεται η αμαρτία. Για παράδειγμα, το 1980 δεν είναι τώρα η νόμη ανηθικότητος που είπε περνάει το χαμητυπίο που λέμε Βουλή. Είναι από το 1980. Πέρασε τότε από ποινικοποίηση της μοιχείας. Διευκολύνθηκε κατά πολύ το διαζύγιο. Νομιμοποιήθηκε η πορνεία. Νομιμοποιήθηκαν το 1988, αν δεν κάνω λάθος, οι εκτρώσεις. Βλέπουμε λοιπόν όλα αυτά να έρχονται ενάντια στον νόμο του Θεού. Τι επιδιώκει ο διάβολος? Επιδιώκει λοιπόν να σπάσει αυτό το λειτουργικό πλαίσιο που έχει ορίσει ο Θεός για να ζει ο άνθρωπος ευτυχισμένο. Και ποιο είναι αυτό το λειτουργικό πλαίσιο? Η νόμη του είναι γεμάτο αγάπη. Ου πορνεύσεις, λέει. Δεν είναι απογορευτικός. Από αγάπη το λέει για να σέβεσαι τον άλλον. Μας δίνει το γάμο που είναι νόμιμος. Και λέει όχι στην πορνεία. Γιατί η πορνεία ουσιαστικά είναι ασέβεια προς το άλλο πρόσωπο και προς το δικό σου. Μας λέει ουμιχεύσεις. Το ίδιο ακριβώς είναι αυτός ο σεβασμός. Τι έρχονται λοιπόν σήμερα όλοι αυτοί? Όλοι αυτοί έρχονται να αλλάξουν τον νόμο του Θεού. Δέστε τα νομοθετήματα στη Βουλή από το 1980 και μετά. Οι εκτρώσεις. Μου έλεγε ένας χαριτωμένος πατούλης, ένας γέροντας στο Άγιο Όρος, όταν θα πας παιδί μου, λέει, στο απολογητικό βήμα, θα έχεις, λέει, χιλιάδες αντίδικους, να δικηγόρους δηλαδή, να αντιμετωπίσεις σε ψυχές. Γιατί, λέει ο γέροντα, πώς θα έρθουν οι χιλιάδες? Όλοι, λέει, θα τους έχουμε. Είναι, λέει, οι ψυχές των παιδιών που δεν αφήσαμε να γεννηθούν και έφυγαν. Αυτοί, λέει, θα είναι απέναντί μας. Και μια άλλη φορά άκουσα από άλλο γέροντα, τον ρώτησα, λέει, γέροντα, τόσο σκληρός είναι ο Θεός, να μην μας δώσει, λέει, το φάρμακο για τον καρκίνο που υποφέρει σήμερα όλος ο κόσμος? Και λέει, ο Θεός είναι αγάπη, παιδί μου, και το έχει στείλει, λέει, τρεις φορές. Αλλά και τις τρεις φορές που το έστειλε, κάνατε έκτρωση το παιδί που θα το έφερνε ως δώρο στους ανθρώπους. Λόγια Αγίων. Ξέρετε, οι Άγιοι μιλούν με το στόμα της ψυχής. Υπάρχει στον άνθρωπο η ψυχή. Το σώμα μας, βλέπετε, έχει μάτια, έχει μύτη, έχει στόμα, τρώμε, μυρίζουμε. Αντίστοιχα, υπάρχουν αυτά τα πράγματα που βλέπουμε εδώ, υπάρχουν και στην ψυχή. Όταν λοιπόν ανοίξουμε τα μάτια της ψυχής, τότε βλέπουμε στο άχρονο. Και τότε ο γέροντας που μιλάει για αυτά που βλέπει με τα μάτια της ψυχής του, εμείς τα λέμε προφητείες. Δεν τα έχει, δεν τα ορίζει σε χρόνο. Ο Άγιος Ιάκωβος ο Τσαλίκης, από τα μέρη μου και από την Εύβοια, γιατί η καταγωγή μου από την Εύβοια είναι από τις Ροδιές, είπε λίγο πριν κοιμηθεί, ένα μήνα πριν κοιμηθεί, το έθνος και η Εκκλησία θα δοκιμαστούν. Θα περάσουν μεγάλη δοκιμασία. Δεν είπε τίποτε άλλο. Παρά μόνο αυτό, να προσεύχεστε
να μην σας εγκαταλείψει η χάρη του Θεού. Και ο Άγιος Παΐσιος έλεγε ότι η αμαρτία έχει γίνει μόδα της εποχής μας. Ως μόδα λοιπόν περνάει και αυτό που λέμε ταυτότητες. Αυτό το σφράγισμα, το τσιπάκι, τι μας λένε. Επειδή λέει υπάρχει φοροδιαφυγή, επειδή υπάρχουν λέει φεύγουν τα, υπάρχει πολύ μαύρο χρήμα, πρέπει να βάλουμε κάποια τάξη. Πρέπει λοιπόν στον άνθρωπο να συγκεντρώσουμε τα στοιχεία του, τα προσωπικά. Να έχουμε το άφημί του, να έχουμε το άμκα, τον αριθμό πάνω, να ξέρουμε την ομάδα αίματος. Κοιτάξτε, αυτά είναι τα θετικά που μας προβάλλουν. Αν πάθει κάποιο ατύχημα και έχει την ταυτότητα αυτή, την ομάδα αίματος, να ξέρει ο γιατρός τι ομάδα να πάει να πάρει, να του βάλει αίμα. Ή ξέρω εγώ, άμα υποφέρει από ζάχαρο, να μην του δώσουμε κάτι την ώρα που θα έχει μια κρίση. Αυτά είναι τα θετικά που μας προβάλλουν. Τι δεν μας προβάλλουν όμως το θέμα των ταυτοτήτων? Ότι οι ταυτότητες θα μας βάλουν σε ένα πλαίσιο, δηλαδή με το τσιπάκι αυτό που θα έχει, θα έχουν ένα ηλεκτρονικό εγκέφαλο το οποίο θα μας παρακολουθούν ανά πάσα στιγμή, θα μας στερήσουν δηλαδή την ελευθερία που μας έδωσε ο Θεός. Ο Θεός μας έδωσε το αυτοεξούσιο, αυτό θέλει να καταρχίσει ο διάβολος. Το αυτοεξούσιο είναι το δικαίωμα της επιλογής. Είναι το καλύτερο δώρο του Θεού στον άνθρωπο. Τι είναι? Σου λέει ότι δεν θέλω να έρθεις με το ζόρι. Άμα σου ρίξω μια σφαλιάρα θα έρθεις. Αλλά θέλω να έρθεις με τη δική σου αγάπη, να σε τραβήξει η αγάπη μου προς εσένα. Γι' αυτό και ο Θεός είπε είμαι αγάπη. Δεν είπε τίποτα άλλο. Αυτή λοιπόν η αγάπη θέλει να σε τραβήξει. Αυτό χτυπάει ο διάβολος με τις ταυτότητες. Και τι έχουν κάνει στην Ελλάδα? Μην νομίζετε ότι είναι μακριά το θέμα. Πριν από δεκαετίες βάλανε αυτό το τσιπάκι στα σκυλιά. Για να ξέρουμε λέει σε ποιον ιδιοκτήτη ανήκουν. Το σκυλί δεν μπορεί να αφαιρεθεί το τσιπάκι από τη στιγμή που θα το βάλεις μέσα, ούτε να εγχείρησε. Αυτά θα μας τα πει σε λίγο άγγελος. Ξέρετε γιατί το βάλανε? Υπάρχει μια φιλοσοφία στη μασονία, στον τεκτονισμό. Η φιλοσοφία της εξοικείωσης. Τι σημαίνει αυτό? Μας συνηθίζουν στο κακό. Είναι σαν να μας δίνουν λίγο δηλητήριο για να συνηθίσουμε το δηλητήριο σιγά σιγά. Λοιπόν, τι μας έχουν κάνει? Θυμόσαστε τη δεκαετία του 90, όταν σε έπαιρναν τηλέφωνο, εγώ έχω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα από την τράπεζα και έλεγαν έχει εκδοθεί μια κάρτα στο όνομά σας κύριε Μακρύ και σας περιμένει να περάσετε από το κατάστημά μας να το πάρει, να την πάρετε. Και έλεγε ο κύριος Μακρύς, μα εγώ είμαι άνεργος, δεν έχω να την πληρώσω. Δεν πειράζει. Αυτή είναι δώρα από την τράπεζα, πάρτε την κάρτα. Τι σκοπό είχαν τότε? Οι τράπεζες μοίραζαν κάρτες, πιστωτικές κάρτες. Να μας εξοικειώσουν με το πλαστικό χρήμα, να μας εξοικειώσουν με αυτό που λέμε κάρτα, να χρησιμοποιούμε την κάρτα. Πέρασε αυτό. Μετά τι δημιούργησαν? Δημιούργησαν την κρίση μετά από χρόνια. Αφού πρώτα πέρασε ο πλουτισμός, ο εύκολος πλουτισμός σε όλους μας, για να πάμε να ξεχάσουμε και να μείνουμε, να ξεχάσουμε το Θεό και να μείνουμε στο πώς θα κερδίσουμε το χρηματιστήριο, πώς θα κοροϊδέψουμε τον άλλο να πάρουμε ένα σπίτι καλύτερο. Μείναμε στα γήινα και χάσαμε την επαφή μας. Έριξαν πολύ χρήμα στην Ελλάδα. Και αυτό το χρήμα που έριξαν κάποια στιγμή έριξαν να το ζητάνε πίσω. Λέει ένας οικονομικός δολοφόνος λέγεται, αυτός έχει γράψει και ένα βιβλίο. Αυτός ήταν οικονομική δολοφόνη, είναι μια μερίδα κατασκόπων στη CIA και ίσως και στις ανώτερες βαθμίδες. Αυτοί τι κάνουν? Ένα κράτος μπορείς να το καταλάβεις με δύο τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι με το ξύφος, με τον πόλεμο, δια της βίας δηλαδή. Μπαίνω εγώ στο σπίτι του κύριου εδώ που κάθεται στην πρώτη καρέκλα, τον πετάω έξω και κάθομαι εγώ γιατί είμαι πιο δυνατός. Με τη βία. Ο δεύτερος τρόπος είναι να τον προσεγγίσω εγώ αυτόν τον κύριο και να του πω πόσα βγάζεις το μήνα ή το χρόνο, να μου πει 20.000 ευρώ. Έχω εγώ να σου δώσω 200.000 δάνειο και θα μου τα δίνεις όποτε έχεις.
Και μου λέει ο άλλος, εντάξει, αυτός καλός άνθρωπος είναι. Οι τράπεζες δίνουν αβέρτα δάνεια και έχω μια περίπτωση που άμα σας τη γράψω, δώσανε σε έναν τρελό δάνειο, ο οποίος ήθελε να ελευθερώσει την πόλη, την Αγία Σοφιά. Και πήγε στον Ερντογάν, στο πολιτικό του γραφείο, και τον συνέλαβαν εκεί γιατί το έδωσε, γιατί δεν βγάζει την Αγία Σοφιά. Και πήρε δάνειο από τη Eurobank τότε. Του λέγανε πάρτε δάνειο κύριε Στέργιο, του λέγανε μετά πάρετε δάνειο. Λέει μα δεν θέλω, είμαι συνταξιούχος, δεν τι να το κάνω το δάνειο. Λέει πάρτε σας παρακαλούμε, λέει έχει εγκριθεί στο όνομά σας, λέει 14.000, λέει μην το χάσετε αυτό. Και ο Στέργιος λέει μόνο λέει για να πάω στην Τουρκία, λέει στον Ερντογάν θα πάρω το δάνειο για να του πω να ανοίξει την Αγία Σοφιά. Και θα σας το ξεπληρώσω, λέει, όταν θα προσληφθώ νέο κόρο στην Αγία Σοφιά. Αληθινή ιστορία είναι αυτή. Ο Ερντογάν το έχει βέβαια από τότε, το έχει κάνει τρεις μηνύσεις. Έχει καταδικαστεί στην Τουρκία γιατί είναι ανεπιθύμητο πρόσωπο, αλλά αυτός δεν το βάζει κάτω, εκεί πάει. Όλα τα λεφτά εκεί τα έφαγε. Στην Τουρκία. Τέλος πάντων, έτσι δίνανε οι τράπεζες για να μας συνηθίσουν στα χρήματα. Να μας αποσπάσουν από τον θησαυρό που λέγεται Χριστός. Και κάναμε λοιπόν μετά, τραβήξανε και έρχομαι εγώ στον Κύριο και του λέω έχεις 200.000 δάνειο, κοίταξε πρέπει να με εξοφλήσεις. Μα δεν μπορώ, είμαι άνεργος τώρα. Εντάξει θα σου φτιάξω τον νόμο κατσέρι λίγο, να μην κάνεις καμιά επανάσταση και στραφείς εναντίον μου, αλλά τα λεφτά θα μου τα δώσεις, αλλιώς θα σου πάρω το σπίτι. Και να οι κατασχέσεις. Λοιπόν τι παίρνουν, δεν παίρνουν μόνο τα σπίτια τα προσωπικά, λιμένονται πλέον τον πλούτο της Ελλάδος μας. Έχουν μπει μέσα σε αυτό το ταμείο, το υπερταμείο για να τα πω. Είναι ένα ταμείο για πώληση δηλαδή. Είναι προς πώληση. Πώς βγάζω ο τέτοιος και λέει έχω ντομάτες, αγκουράκια και αυτά για πώληση. Αυτό είναι το υπερταμείο. Τα βάζεις εκεί και λέει είναι για πώληση, να τα πουλήσουμε. Ως και στο τέλος, επειδή είναι σαν λαϊκή, λειτουργεί σαν τη λαϊκή αγορά, σου λέει όσο αδελφέ, όσο πιάσω, πάρτε και αυτά. Και βάζουν μέσα δήμους, βάζουν περιουσίες τη στοιχείων γιατί. Γιατί θέλουν να καταλάβουν την Ελλάδα και να μας εκδιώξουν, να φύγουμε από εδώ από την πατρίδα μας. Φύγαμε και από μια άλλη πατρίδα πριν από χρόνια, από τη Μικρά Ασία την πατρίδα μας, τις αλυσμόνητες πατρίδες, και εδώ στο Βόλο είναι αρκετοί από τα μέρη εκείνα. Ξέρετε ποιοι μας έδιωξαν από εκεί? Οι Τούρκοι. Τι ήταν οι Τούρκοι, ξέρετε? Οι Τούρκοι όταν οι Βυζαντινοί, όταν οι Ρωμνοί θα έλεγα, άρχισαν να απομακρύνονται και να αποστατούν από τον Θεό, έφερναν στα χωράφια τους, έπαψαν να δουλεύουν οι ίδιοι. Ήθελαν να γίνουν από κεφαλαιοκράτες που ήταν, γιατί ο αγρότης είναι κεφαλαιοκράτης, παράγει πλούτο δηλαδή. Το εγκατέλειψαν αυτό και έλεγαν εγώ θα γίνω έμπορος, θα βάλω άλλους να δουλεύουν στη γη μου και εγώ θα παίρνω το πλούτο αυτό που θα παράγουν αυτοί. Αλλά αυτούς που επέλεξαν τότε να δουλεύουν ήταν οι Τούρκοι, οι σημερινοί, οι λαθρομετανάστες τους λέω της εποχής. Τους έφερναν από τη Μογγολία ήρθαν τα φύλλα και τους έκαναν εργάτες. Μετά τους εμπιστεύτηκαν στρατιωτικές θέσεις. Και εμείς έχουμε σήμερα Αλβανούς μέσα στο στρατό. Μην το ξεχνάμε. Τα ίδια σφάλματα κάνουμε. Και στο τέλος αυτοί οι Τούρκοι επειδή αγάπησαν τη γη που, την οποία δούλευαν, τη διεκδίκησαν και τώρα τους έχει ανοίξει όρεξη και δεν διεκδικούν μόνο εκείνη τη γη που έχουν, διεκδικούν και από εδώ. Λοιπόν, για να επανέλθω, το τσιπάκι αυτό που λέμε οι ταυτότητες που είναι μέσα στο πλαίσιο της παγκοσμιοποίησης, γιατί θα γίνει? Καταρχήν θα μειώσουν τον πληθυσμό της γης. Ο διάβολος δεν έχει τη δυνατότητα που είπα στην αρχή όπως ο Θεός να επικοινωνεί με τον καθέναν προσωπικά. Και θέλει λοιπόν να μειωθεί, τεχνολογικά δεν υφίσταται να μπορεί σαν 7 δισεκατομμύρια ανθρώπους να τους ελέγξει. Θέλει να τους μειώσει. Και γι' αυτό πάει για τον τρίτο παγκόσμιο πόλεμο. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι μείωσης του πληθυσμού της γης. Η ομοφιλοφιλία, για παράδειγμα. Η πορνεία, η μοιχεία, αυτά που προβάλλουν όλα, τα προβάλλουν μόνο και μόνο για να μην υπάρξει φυσική έλξη. Τι μας είπε ο Θεός? Αυξάνεστε και πληθύνεστε. Και λέμε σήμερα, μα πώς θα ζήσουν αυτά τα εκατομμύρια? Βρε, δικό σου θέμα είναι. Αυτό είναι το θέμα του Θεού. Το αυξάνεστε και πληθύνεστε είναι του Θεού. Ο Θεός θα σου βρει και την τροφή. Είπε και κάτι άλλο.
όταν έγινε η Βαβέλ, ο πύργος της Βαβέλ, τότε τα έθνη απέκτησαν όρια και στα όρια των εθνών τους έβαλε, δηλαδή σε κάθε, σε αυτό το χωραφάκι θα είναι αυτό το έθνος, στο άλλο χωραφάκι θα είναι αυτό το έθνος και έβαλε φύλακα άγγελο. Σήμερα τι κάνουν αυτοί που είναι ενάντια στο Θεό? Πολυπολιτισμικές, λέει, κοινωνίες ανακατεύουν τον κόσμο. Γιατί έρχονται ενάντια στο θέλημα του Θεού, σε αυτό που ήθελε ο Θεός. Και έρχεται, ας πούμε, και ο Μακαριότατος, συγγνώμη πάτερ που θα το πω, και λέει ότι θα πρέπει να πάμε σε μια συμφωνία να φύγει η Ορθοδοξία μας από το Σύνταγμα, από την Πολιτεία. Ας πάμε σε ένα διαχωρισμό. Όχι Μακαριότατε, γιατί παίζεις αυτό το παιχνίδι κι εσύ? Θα σας πω γι' αυτό στο τέλος λίγα λογάκια, να δείτε ότι η συμφωνία περιλαμβάνει, είναι μέρος ενός σχεδίου που ξεκίνησε στις πρέσπες. Θα περάσει μέσα από την Εκκλησία και θα καταλήξει με την απώλεια 2-3 νησιών. Φτάνουμε λοιπόν στη Σουηδία, σας είπε ο κύριος Καλλιώρας για τη Σουηδία. Ξέρετε τι κάνουν, λέει, θέλετε να ανοίξουν, το είδα σε βίντεο και τρελάθηκα. Θέλετε, λέει, να μην κουβαλάτε κλειδιά, πορτοφόλια και να κουβαλάτε όλο αυτό το συρφετό στη τσέπη σας και μπορεί να κινδυνεύσετε να τον χάσετε. Ταυτότητες, καρτούλες, όλα. Τα μαζεύετε, λέει, στο χεράκι σας. Και βλέπεις, κάνεις έτσι στο χέρι και ανοίγει η πόρτα. Πολύ ωραία, σου λέει ο νέος. Καινούργια τεχνολογία, θα ανοίγω, θα κάνω έτσι στο χέρι και μαγικά θα ανοίγει η πόρτα. Ή θα κάνω έτσι και θα έχω πρόσβαση. Οι εταιρείες οι μεγάλες, γιατί το τσιπάκι υπάρχει και στην Αμερική, σε πολλές εταιρείες, σου λέει ότι ο εργαζόμενος μπορεί να πάει σε αυτά τα μέρη, σε αυτά τα γραφεία, τα συγκεκριμένα. Δεν μπορεί να έχει πρόσβαση σε όλα. Άρα θα του δώσω τη δυνατότητα με το χέρι του να ανοίγει τις πόρτες άνετα, γιατί ρε αδελφέ, δεν θέλει να σηκώνει ο συνάδελφός του και να ανοίγει την πόρτα, να κουράζεται να σηκωθεί από το γραφείο. Να του διευκολύνω τη ζωή. Όλα είναι για τη διευκόλυνση. Και όλα μας τα περνάνε ως μόδα. Να μας τα περάσουν έτσι ως μόδα για να τι, γιατί με το τσιπάκι θα αποκτήσει, όπως σας είπα, δικαίωμα ζωής και θανάτου ο έξω από εδώ. Τα έχει πει ο Όργουελ και θα δώσω το λόγο στον κύριο Πιλάτη. Τι είχε πει τότε για τον μεγάλο αδελφό? Στείνεται ο μεγάλος αδελφός και παρακολουθεί τα πάντα, όλες τις κινήσεις. Και σήμερα έχουμε ένα μεγάλο αδελφό μέσα στο σπίτι και δεν το έχουμε καταλάβει. Στο πρώτο μνημόνιο, και διόρθωσέ μου κύριε Καλλιώρα, πέρασε, διάβαζα μία παράγραφο που μου κέντρισε την, είναι πολλές σελίδες. Με διάβασα μία παράγραφο λοιπόν που μου κέντρισε, δεν το διάβασα όλο, το βαρέθηκα, δεν μπορούσα να βγάλω και νόημα με τους αριθμούς. Πώς το καταλάβανε αυτοί στη Βουλή, αν το διαβάσανε η Λία, δεν ξέρω. Και το ψηφίσανε, πάντως εγώ όταν από τις πρώτες σελίδες το εγκατέλειψα. Όμως υπήρχε μία παράγραφος που έλεγε ότι πρέπει οπωσδήποτε η Ελλάδα να προχωρήσει στην ψηφιακή τηλεόραση, στο πρώτο μνημόνιο. Όχι, λέω, τι είναι αυτό, ψηφιακή τηλεόραση, γιατί το λέει στο μνημόνιο, ρε παιδιά? Γιατί μας το επιβάλλουν μέσα από το μνημόνιο? Και πάμε στη Smart TV, όπως είπε κάποιος κύριος. Τι είναι η Smart TV? Κάμερες που σε παρακολουθούν. Και πώς, ακόμη δεν μας τα έχουν πει όλα. Το είδα πρόπερσι, έγινε μια έκθεση στο Βερολίνο και είχε μέσα σε όλα αυτά, είχε τις καινούργιες τεχνολογίες και είχε κατευθυνόμενη διαφήμιση. Και λέω, τι είναι αυτή η κατευθυνόμενη διαφήμιση, ρε παιδιά, λέω, δεν το καταλαβαίνω. Τσακώνεται το ζευγάρι στο σπίτι. Καυγάδες παππούλοι, καμιά φορά γίνεται, ο διάβολος χορεύει μερικές φορές. Και τσακώνεται το ζευγάρι. Τότε η τηλεόραση ξαφνικά θα σου δίνει μία διαφήμιση για έναν καλό ψυχολόγο. Όχι για τον ιερέα. Για έναν καλό ψυχολόγο να επισκεφτείτε για να σώσετε τη σχέση σας. Χτυπάς το έχεις ένα ζωντανό μες στο σπίτι. Πολλοί τώρα το έχουν κάνει και μόδα και τα έχουν εκεί στα σαλόνια πάνω. Κάποια στιγμή του λες, άντε ρε κατέβα από το σαλόνι και του ρίχνεις και μια κλωτσιά. Σκύλος είναι αυτός, γάτα είναι, του λες, άντε φύγε από εδώ. Δεν του έχει άλλη γλώσσα να του πεις, κατέβα κάτω σε παρακαλώ, δεν θα κατέβει. Λοιπόν, θα βγει φιλοζωική εταιρεία και θα βγουν διαφημίσεις τέτοιες. Βλέπεις, απολαμβάνεις, ξέρω εγώ, ένα έργο, λέει, στην τηλεόραση
και είναι το ζευγάρι και η οικογένεια είναι έτσι πολύ αρμονικά όλοι μαζί και το βλέπουν και χαμογελούν και αστειεύονται, θα πέφτει η διαφήμιση για να πας μια εκδρομή σε ένα εξωτικό τόπο. Κοιτάξτε, δεν μας τα λένε αυτά. Σιγά σιγά τα φέρνουν. Πέρασε η ψηφιακή τηλεόραση μέσα από το μνημόνιο και περνάνε κι άλλα κι άλλα κι άλλα. Και έρχεται λοιπόν σήμερα και θα δώσω το λόγο στο εξής. Το 2015 ήταν τότε που κάνουμε την συγκέντρωση στο Σταυροπύλαιο. Το 2015 λοιπόν κάναμε μια συγκέντρωση κάποιοι γραφικοί στα προπύλαια εναντίον των ταυτοτήτων. Και την επόμενη μέρα κάλεσε τους επικεφαλείς της συγκέντρωσης, μεταξύ αυτών ήταν και ο κύριος Πιλάτης, ο κύριος Κουρουμπλής, ήταν υπουργός εσωτερικών. Και του έθεσαν, τον ενημέρωσαν για το τι διαμαρτύρονταν και για το θέμα των ταυτοτήτων. Και ο κύριος Κουρουμπλής τους απάντησε ότι η κυβέρνηση έχει πολλά άλλα πράγματα να αντιμετωπίσει, ήταν αρχές που βγήκε τώρα. Έχει πάρα πολλά θέματα να αντιμετωπίσει και είναι ακριβό το θέμα των ταυτοτήτων, λέει, είναι 80 εκατομμύρια ευρώ. Δεν έχουμε τη δυνατότητα να δώσουμε σαν κυβέρνηση τόσα χρήματα για να πάμε σε νέες ταυτότητες, οπότε μην ανησυχείτε, θα καθυστερήσει. Μετά βέβαια από λίγους μήνες, επισκεπτόμενος τον Μακαριότατο, μπροστά στο Μακαριότατο Αρχιεπίσκοπο, του είπε ότι εγώ, λέει, θα παραιτηθώ αν θα αποτύχω να φέρω τη νέα ταυτότητα σαν υπουργός. Βέβαια μετατέθηκε, αλλά η ταυτότητα δεν βγήκε. Σήμερα φτάνουμε λοιπόν να υπάρχουν δύο υπουργικές αποφάσεις, έχουν βγει, ο διαγωνισμός έχει καθυστερήσει, γι' αυτό θα έχουμε και μια παράταση, δεν θα είναι από το 19 που είπε ο φίλος ο Κωνσταντίνος, θα είναι λίγο, μπορεί να είναι στο δεύτερο εξάμεινο του 19, αν θα προλάβουν, γιατί είχαν μια παράταση στο διαγωνισμό. Τα 80 εκατομμύρια, ξέρετε πόσα έγιναν, πόσο θα κοστίσουν σήμερα οι ταυτότητες? 350 εκατομμύρια. Και ξέρετε ποιοι πιέζουν? Όλα τα κόμματα. 8 βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας τον περασμένο Ιούνιο, και μάλιστα είναι αυτοί που λέμε ότι είναι πιο κοντά στην Εκκλησία. Ο Γιουλέκας, ο Χαρακόπουλος, κάποιοι, συγγνώμη, και ήταν μαζί τους παλιά ο κύριος Καλλιόρας, αλλά και να με συγχωρεί. Λοιπόν, και αυτοί υπέγραψαν και ζήτησαν, διαμαρτυρήθηκαν στην κυβέρνηση γιατί δεν καθυστερεί το θέμα των ταυτοτήτων και δεν το προχωρά. Τον περασμένο Ιούνιο. Κοιτάξτε πώς είναι οι διαπλεγόμενοι, καλά το λέω, κάπως έτσι τους λένε αυτούς. Οι πιεζόμενοι. Τι βάλανε? Βάζανε αυτούς που έχουν πιο κοντά, που είναι ο Γιουλέκας για παράδειγμα, πάει πολύ συχνά στο Άγιο Όρος. Βάλανε αυτούς που είναι πιο κοντά στην Εκκλησία να θέσουν θέμα ταυτοτήτων για να τους εκθέσουν. Και ο Μάξιμος, ο Χαρακόπουλος, και αυτός έχει σχέσεις. Λοιπόν, αυτούς λοιπόν τους βάλανε να διαμαρτυρηθούν στην κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, την άθεη κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, γιατί καθυστερούν οι ταυτότητες. Εκεί φτάσαμε. Λοιπόν, δημοσιογράφοι είναι χειρότεροι, ας τη διαμακρύνω τον εαυτό μου. Ευτυχώς υπάρχουν οι άδειοι και καθυστερούν, άμα επέφερε τη ψηφοδεξίδα, τη συγκαθέψτε. Προσπάθησε ο Μητσοτάκης το 92, δεν τα κατάφερε. Ίσως παρεμβαίνει ο Θεός και τους χαλάει τα σχέδια, εγώ αυτό βλέπω. Τέσσερες φορές έχει συμβεί. Ναι, λοιπόν, προσπαθούν γιατί είναι και πολλά τα λεφτά. Πώς το έλεγε σε εκείνη την ταινία ένας ηθοποιός? Είναι πολλά τα λεφτά, άρη, πώς έλεγε εκείνη. Γιατί πέφτουν πολύ χρήμα πίσω για να περάσουν το θέμα των ταυτοτήτων. Νοιάζονται πολύ για τον Έλληνα για να τον βάλουν μέσα στο Μαντρί. Και ξέρετε τι θα κάνουν? Να σας πω λοιπόν και τα αρνητικά των ταυτοτήτων. Έχει ένας άνθρωπος από εμάς έξω από εδώ, αρρωσταίνει περισσότερο και πάει, παιδί μου, στο γιατρό, έχει ανάγκη να κάνει 2-3 εγχειρήσεις. Το ασφαλιστικό ταμείο θα βλέπει στην ταυτότητα πόσο του έχει κοστολογηθεί, πόσο κόστος, πόσο του έχει κοστίσει αυτός ο άνθρωπος. Και θα τον απορρίπτει. Θα του λέει, έχω πληρώσει πάρα πολλά, έχεις περάσει το όριο, βγες έξω. Στα φάρμακα τα ίδια. Α, εσύ τι φάρμακα παίρνεις? Έχεις πάρει τόσα κουτιά τότε, τόσα κουτιά τώρα, έχεις πάρει αυτό το φάρμακο, έχεις πάρει... Μα είμαι άρρωστος, δεν με ενδιαφέρει, έχεις περάσει τα όρια. Έξω. Και έχουμε κι άλλα.
θα έχουμε και άλλα αρνητικά. Θα σας τα πει ο κύριος Πιλάτης, ο οποίος το δίνω αμέσως στο λόγο. Συγγνώμη που λίγο έτσι, αλλά ήθελα να σας βάλω πιο πολύ μέσα στο πνεύμα το πώς λειτουργούν αυτοί οι άνθρωποι, που δεν είναι άνθρωποι, είναι κάτι άλλο. Να μας πείτε και το έργο, τι ιδιότητες έχει. Τώρα θα σας τα πει ο Άγγελος. Ναι, ναι. Τα πράγματα είναι ακόμη πιο χειρότερα από όσα έχουμε συζητήσει, διότι είναι μια παγκόσμια τάση να αλλάξουν τις ταυτότητες, έτσι, είναι γεγονός αυτό. Σας έδειξα πριν το βιντεάκι που ήταν, που έχουν φτιάξει οι Γερμανοί για τις ταυτότητές τους. Οι Γερμανοί σήμερα, να ξέρετε, ότι έχουν θορυβηθεί πάρα πολύ και προσπαθούν να βρουν τρόπους να χαλάσουν τα τσιπάκια αυτά, τα ανέπαθα. RFID είναι το ανέπαθο τσιπάκι ουσιαστικά. Τα βάζουν σε φούρνους μικροκυμάτων και διάφορες άλλες έτσι, τρόπους. Μπορώ να σας τους πω, βέβαια, αλλά δεν είναι... Δεν προτείνω κάτι τέτοιο, έτσι. Και υπάρχουν και άλλοι τρόποι. Καταρχάς το RFID chip λειτουργεί, όπως είπα πριν, πέρα από ανέπαθα, λειτουργεί με ραδιοσυχνότητα. Εάν κάποιος κόψει ραδιοσυχνότητα, έχει τη δυνατότητα να μην μπορεί να λειτουργήσει αυτό. Θα σας δείξω λίγο και κάποια slides για να καταλάβετε. Το θέμα των ταυτοτήτων τα 10 τελευταία χρόνια έχει γίνει από διαφορετικές κυβερνήσεις. Έχει γίνει από το 2011-2010, έχει πει ο κ. Παπανδρέου ότι να αλλάξουμε τις ταυτότητες, θα μας την ονόμαστε κάρτα πολίτη. Και όταν λέμε κάρτα πολίτη, εννοούμε ηλεκτρονική ταυτότητα. Η ηλεκτρονική, έτσι, μην μας διαφέρει αυτό, γιατί δεν είναι μια απλή ταυτότητα, έχει τσιπάκι, οπότε είναι ηλεκτρονική. Το 12 εκδίδεται από τη Νέα Δημοκρατία η φοροκάρτα, απέτυχε αυτή, ενώ παράλληλα το 2012 η Νέα Δημοκρατία... Πιο κοντά στο μικρόφωνο, Άγγελο, να ακούγεσαι. Πραγματικά, λοιπόν, το 2012 στο site της ελληνικής αστυνομίας μας λέγανε ότι από Σεπτέμβρη αλλάζουν οι ταυτότητες. Ήρθαμε σε επαφή με στελέχη της ελληνικής αστυνομίας. Ήταν κάτι το οποίο θέλαμε να το κάνουμε. Δεν είχε περάσει από τη Βουλή και δεν προχώρησε τελικά. Ερχόμαστε τώρα και την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ με τον κύριο Βαλφάκη, ο οποίος μας έκλειθε για μια smart card. Το όραμά μου λέει είναι να δώσω στον ελληνικό λαό μια έξυπνη κάρτα, γιατί έτσι το λέμε, η συνοδεία αυτή την κάρτα, θα είναι αστυνομική ταυτότητα ουσιαστικά, θα έχει ένα τσιπάκι, το οποίο δεν το διευκρίνησε ο κύριος Βαρουφάκης, αλλά όταν μιλάμε για smart card, μιλάμε για μια κάρτα η οποία θα εμπεριέχει όλα τα υπόλοιπα τσιπάκια από τις υπόλοιπες κάρτες σε ένα. Δηλαδή θα είναι και τραπεζική κάρτα και κάρτα φοιτητική και κάρτα ποδοσφαίρου και κάρτα με τον ΆΜΚΑ και ό,τι άλλο μπορεί να φανταστεί κανείς. Αυτό ήταν λέει το όραμά του. Εντάξει δεν το προχώρησε, αλλά το προχώρησε με υπόλοιπα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ. Θέλω να σας πω το εξής, ότι η ελληνική ταυτότητα σημερινή εκδίδεται πάρα πολύ σύντομα μέσα με ένα σύστημα που πωλείς online, χωρίς γραφειοκρατικές διαδικασίες, έχοντας μόνο μια φωτογραφία, δύο μόνο φωτογραφίες θέλουμε. Μέσα σε 20 λεπτά έχεις δυνατότητα να την εκδώσουν, σου κάνουν κάποιες ερωτήσεις εκεί πέρα και συνεκδίδουν. Το να μας βάλουν σε μια διαδικασία καινούργιας ηλεκτρονικής ταυτότητας και το κόστος ανεβαίνει πάρα πολύ, αλλά ταυτόχρονα ανεβαίνει και η γραφειοκρατία, γιατί χρειάζεται ολόκληρη διαδικασία για κάτι τέτοιο. Κάτι που πιθανόν μην γνωρίζετε, τα ταπεία ταυτότητες έχουν ισχύει 15 χρόνια. Μετά 15 χρόνια κανονικά θεωρούνται άκυρα. Επίσης, αυτά τα δελτία που έχουμε, τις αστυνομικές ταυτότητες. Που έχουμε τώρα. Αυτό είναι το νομοθετικό πλαίσιο που σας λέω, έτσι.
Έχει από το 2005, θα σας πω και κάτι ακόμη από το 2005. Επίσης, ταυτότητα μπορεί να έχει από 12 χρόνια και πάνω, είναι υποχρεωτικό για όλους τους πολίτες. Δεν είναι τυχαίο, δώσε μου λίγο το λόγο. Δεν είναι τυχαίο αυτό που είπε για 12 ετών. Αυτή, εκτός από τους νόμους περί ανηθικότητας που ήδη έχουμε περάσει, θέλουν να εξυπηρετήσουν και τους παιδεραστές. Και ξέρετε πως θα τους εξυπηρετήσουν. Ήδη το πρώτο βήμα έγινε από το ΣΥΡΙΖΑ με το νόμο περί αλλαγής φύλου, όπου μπορεί ένας ουσιαστικά μέσα σε ανήλικος να κάνει αλλαγή φύλου στα 15 του. Ο Παπανδρέου τότε, επειδή γι' αυτό σας είπα στην αρχή ότι ήταν λίγο χαζούλης, επειδή έβλεπε ότι χάνει τις εκλογές, είχε ακούσει σε αυτή τη μυαρή λέσχη την Bilderberg ότι θα μειωθεί το όριο ηλικίας. Θα κάνουν δηλαδή το όριο ηλικίας ενηλικίωσης από τα 18 στα 12. Σήμερα το κράτος τι έρχεται. Έρχεται λοιπόν και σου λέει για να σε προετοιμάσει, να κάνει αυτή να ετοιμάσει την εξοικείωση με όλο αυτό το θέμα και σου βγάζει ταυτότητα το νέο παιδί, αν και ανήλικος, από τα 12. Αύριο θα το πούν. Όσοι έχουν ταυτότητες θα ψηφίσουν. Βέβαια τώρα περνάει και κάτι άλλο. Ταυτότητες θα πάρουν, αν ψηφιστεί αυτό το μεταναστευτικό που δεν έχει περάσει πολύ, δεν το ξέρουν πολύ, το έχετε ακούσει. Είναι ένας νόμος που προωθείται μέσω του ΟΗΕ και θα υπογραφεί τώρα στις 12 Δεκεμβρίου και η Ελλάδα φαίνεται ότι είναι θετική απέναντι στον νόμο. Όποιος μετανάστης βρίσκεται εδώ θα νομιμοποιείται και θα γίνεται πολίτης της χώρας. Αυτό τι σημαίνει, ότι θα έχει και δικαίωμα ψήφου. Αυτό τι σημαίνει, ότι θα έχει όλα τα δικαιώματα που έχουν και οι Έλληνες. Αυτό πάνε να το περάσουν τώρα στις 12 του μηνός. Κάποιοι αντιδρούν. Και μάλιστα θέλουν, γι' αυτό δεν λογαριάζει τους Έλληνες και προχωράει ο Τσίπρας. Εάν περάσει αυτό, τα 2,5 εκατομμύρια που είναι παραπάνω νομίζω οι λαθρομετανάστες, 3,5 όσα είναι, θα τον ψηφίσουν, οπότε δεν θα έχει ανάγκη την ψήφο των Ελλήνων πολιτών. Θα πάρει το ξένο. Βέβαια θα έρθει κάποια στιγμή που έλεγε ένας γέροντας, κοιμήθηκε το 15, ο πατήρ Βασίλειος ο Καυσοκαλυβίτης, είχε πει κάποτε στα πνευματικά του παιδιά, τότε που ο Τσίπρας είχε το 4% και η Χρυσή Αυγή ήταν εκτός Βουλής. Κάποια στιγμή λέει, κρατήστε το αυτό, μακάρι να μην επαληθευτεί. Ο Τσίπρας σε 5 μεγάλες πόλεις λέει ελληνικές, ο Τσούπρας έτσι τον έλεγε, ο Τσούπρας μαζί με τους ξένους θα χτυπήσουν τους πατριώτες που θα πάνε αναγκαστικά λέει με τη Χρυσή Αυγή. Ρε γέροντα λέει μήπως τα μπέρδεψες. Λέει θα γίνει 5 μέρες εμφύλιο στην Ελλάδα. Και είπε στα παιδιά του όπου και να είσαστε, τους ονομάτισε και τις πόλεις, ο Βόλος ευτυχώς δεν ήταν. Μη φοβόσαστε. Ονομάτισε κάποιες άλλες πόλεις, λέει να μην βγείτε από τα σπίτια σας, ούτε για ψωμί. Αυτό είπε. Και τον ρώτησαν βέβαια, αυτοί οι λαθρομετανάστες λέει θα μείνουν συνεχώς στην Ελλάδα. Εάν πούμε, άμα πάνε οι Έλληνες λέει στη μετάνοια, θα τους ρίξει μια μικρή αρρώστια, θα επιτρέψει ο Θεός για αυτούς και θα φύγουν, γιατί δεν θα δέχονται, θα πούνε ότι ο Θεός της Ελλάδος δεν μας κάνει δεχτούς και θα φύγουν όλοι. Έτσι ξεκίνησε. Λοιπόν, αυτά σαν παρένθεση. Συνεχίζοντας, θα σας πω το εξής, ότι το 2005, για λόγους προστασίας προσωπικών δεδομένων, αφαιρέθηκαν κάποια στοιχεία από τις αστυνομικές ταυτότητες. Και συγκεκριμένα είναι το επάγγελμα, το θρήσκευμα, η διεύθυνση κατοικίας, ονοματεπώνυμο συζύγου, τα δαχτυλικά αποτυπώματα του δείχτη του δεξιού χεριού, χρώματα ματιών και μαλλιών. Ναι. Τι σημαίνει αυτό τώρα. Σημαίνει ότι η σημερινή ταυτότητα που έχουμε δεν περιέχει αυτά τα στοιχεία. Πώς ξαφνικά μας λένε για μια νέα ταυτότητα από το 2019 η οποία θα περιέχει και βιομετρικά χαρακτηριστικά του πολίτη, του κατόχου της. Και όταν λέω βιομετρικά χαρακτηριστικά, ενώ
και δαχτυλικό αποτύπωμα θα έχει, που το 2005 είχε καταργηθεί, και φωτογραφία η οποία θα είναι βιομετρική, δηλαδή θα είναι μια φωτογραφία όπως είναι στα διαβατήρια, στην οποία υπάρχει δυνατότητα να γίνεται αναγνώριση προσώπου μέσα από κάμερα. Να ξέρετε ότι πριν περίπου 5 χρόνια η Hitachi είχε βγάλει μια ανακοίνωση ότι έχει βγάλει μια κάμερα η οποία πάει σε μια βάση δεδομένων, βλέποντας ένα πρόσωπο μπορεί να ψάξει σε ένα δευτερόλεπτο 1 εκατομμύριο πρόσωπα, διαφορετικά άτομα. Και αυτό ήταν πριν 5 χρόνια. Σήμερα εννοείται ότι υπάρχουν τρομερά μεγαλύτερες εξελίξεις. Θα ήθελα να πω το εξής, ότι το αφημί και το ΆΜΚΑ είναι αριθμοί για συγκεκριμένους σκοπούς, δεν είναι για την ταυτοποίηση του προσώπου. Δηλαδή το αφημί, όπως κατανοούμε όλοι μας, είναι για τις φορολογικές μας δραστηριότητες και το ΆΜΚΑ είναι για την υγεία μας. Το ΆΜΚΑ, θέλω να σας σταθώ λίγο σε αυτό, επειδή θα το περιέχει η καινούργια ταυτότητα, τουλάχιστον έτσι λέει το νομοθετικό πλαίσιο σήμερα, πολλοί θα αναρωτήσετε για ποιο λόγο το θέλουν. Πώς γίνεται η ταυτοποίηση μέσω του ΆΜΚΑ. Είναι πολύ απλό, επειδή το ΆΜΚΑ ακολουθεί τον άνθρωπο από τη μέρα γέννησής του. Δεν είναι το αφήμι που μας ακολουθεί, με το που γεννιόμαστε μαζί με ΆΜΚΑ. Που σημαίνει ότι όταν ελικιωθούμε και είμαστε 12 χρόνια και θα πάρουμε την καινούργια μας ταυτότητα που σας είπα πριν, οποιοδήποτε ιστορικό έχουμε και είναι καταγεγραμμένο στο ΆΜΚΑ, θα συνεχίσει και θα προσαρμοστεί στα καινούργια δεδομένα που θα έχει η ταυτότητα και οι δραστηριότητές μας από εκεί πέρα. Έχουμε και άλλες ηλεκτρονικές κάρτες, έτσι όπως σας είπα πιο πριν, ηλεκτρονική κάρτα υγείας, η κάρτα του φιλάθλου, κάρτα του φτωχού που ήθελε να βγάλει ο Βαρουφάκης, τα ηλεκτρονικά εισιτήρια, τραπεζικές κάρτες, πιστωτικές χρεωστικές, κάρτα του αγρότη και συνέχεια βγάζουμε κάρτες. Υπάρχουν τρεις βασικές τοποθετήσεις πάνω στο θέμα των καρτών. Το ένα είναι η ελευθερία και η ιδιωτικότητα που χάνονται. Το ηλεκτρονικό έγκλημα με τους hackers, δεν υπάρχει ασφαλής κάρτα, καθώς και η παρακολούθηση και το φακέλωμα. Δυστυχώς, επειδή είναι ηλεκτρονική κάρτα, όλα αυτά που σας ανάφερα, αυτές τις τρεις βασικές τοποθετήσεις, είναι μια πραγματικότητα η οποία δεν μπορούμε να την αποφύγουμε. Θα ήθελα να σας πω και ένα άλλο σημείο. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν ζητάει να αλλάξουμε τις ταυτότητές μας. Δίνει προδιαγραφές για το πώς θα είναι οι ταυτότητες και τα διαβατήρια, χωρίς να αναφέρει όμως και να εκβιάζει καμία κυβέρνηση ότι πρέπει να αλλάξουμε τις ταυτότητες. Η αλλαγή των ταυτοτήτων απλά γίνεται μέσα σε ένα πλαίσιο παγκοσμιοποίησης. Υπάρχουν χώρες οι οποίες έχουν πει όχι στις ηλεκτρονικές ταυτότητες. Αυτό αποδεικνύει έτσι, και αυτό που σας είπα πριν. Υπάρχουν χώρες που δεν έχουν καθόλου ταυτότητα, είναι η Βρετανία, η Αυστραλία, η Φιλανδία και η Νορβηγία. Υπάρχουν χώρες οι οποίες δεν είναι υποχρεωτικοί, δηλαδή εάν θέλεις βγάζεις ταυτότητα, η Αυστρία, η Ιταλία και η Ολλανδία, και χώρες που αρνηθήκαν τη χρήση ψηφιακής ταυτότητας, όπως είναι η Βρετανία, η Ισλανδία και η Δανία. Θα ήθελα να σταθώ λίγο στη Βρετανία. Το 2011, αν θυμάμαι καλά, ενώ είχαν εκδώσει τις καινούργιες ηλεκτρονικές ταυτότητες, με τον καινούργιο πρόεδρο που βγάλανε, τις αποσύρανε. Οπότε σήμερα η Βρετανία δεν έχει καθόλου ταυτότητες. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι όλο το δημόσιο, όλες οι λειτουργίες που θέλει να εξυπηρετηθεί ο πολίτης, γίνονται χωρίς ταυτότητα. Θα μου πείτε πώς γίνεται η ταυτοποίησή τους. Σε κάποιες περιπτώσεις κάνουν ταυτοποίηση μέσω του δίπλωμα οδήγησης. Αλλά δεν είναι ταυτότητα. Ή του διαβατηρίου. Ναι, αν έχουν. Αν κάποιος δεν ταξιδέψει όμως, δεν θα έχει διαβατήριο. Οπότε δεν είναι πιθανό να μην έχει κάτι τέτοιο. Μας λένε λοιπόν το εξής. Θα το ακούσετε πάρα πολλές φορές και με φίλους σας, θα το συζητήσετε και με ανθρώπους δίπλα σας, που σου λέτε, με πειράζει εμένα, δεν έχουν τίποτα να κρύψω, δεν πάνε να με παρακολουθούν.
Φέτος βγήκε μια ταινία με χάκες και λοιπά. Σας την προτείνω να τη δείτε. Λέει λοιπόν ο χάκερ στην ταινία, και έτσι κλείνει η ταινία, δεν έχω τίποτα να κρύψω, αλλά δεν έχω και κάτι που να θέλω να σου δείξω. Νομίζω ότι τα λέει όλα αυτά. Δεν έχεις δικαίωμα να μου πάρεις προσωπικές μου πληροφορίες με το έτσι θέλω, επειδή εγώ δεν θέλω να σας δείξω. Εάν θέλω να σας δείξω, είναι δικαίωμά μου να σας δείξω. Όχι να τις αρπάξεις εσύ με τη βία, γιατί αυτό είναι βία, είναι βιασμός. Τι ακούμε λοιπόν στις συζητήσεις για την ιδιωτικότητα που σας είπα, την προστασία των ευαίσθητων και προσωπικών μας δεδομένων, του δικαιώματος να καταγράφουν και να μην παρακολουθούνται, λέει, οι προσωπικές μας στιγμές, του δικαιώματός μας η προσωπική μας ζωή να πραγματική προσωπική και όχι δημόσια. Θα ήθελα να μην σας το αναλύσω έτσι λίγο περισσότερο, απλά θέλω να ξέρετε ότι ο καθένας μας έχει κάτι που θα θέλει να κρύψει. Παραδείγματος χάρη, την αγάπη για ένα πρόσωπο. Θέλω να κρύψω μια ασθένεια, γιατί δεν θέλω να την ξέρουν όλοι. Θέλω να κρύψω την προσωπική μου ζωή ουσιαστικά. Υπάρχει μια αρχή, δεν υπάρχει καμία ασφαλής κάρτα. Επίσης μέσα στο το ίνκα λέμε και το εξής, πρέπει να το γνωρίζετε. Το ίντερνετ δεν φτιάχτηκε για να μεταφέρει προσωπικά δεδομένα. Είναι απαγορευτικό αυτό. Όσοι το κάνουν αυτό και μεταφέρουν τα προσωπικά τους δεδομένα ή τα κρεμάνε σε διαδικτυακούς χώρους, ξέρουν ότι κινδυνεύουν. Είναι κανόνας. Ο πρώην αρχηγός της δίωξης ηλεκτρονικού εγκλήματος έλεγε ότι ο ηλεκτρονικός υπολογιστής είναι ασφαλής μόνο όταν είναι κλειστός και βγασμένος από την πρίζα. Αυτό τα λέει όλα νομίζω. Να συνεχίσω λίγο ακόμα. Αγίλε, θέλω να πεις, είχε γίνει πέρυσι για να καταλάβει και το ενδιαφέρον του κόσμου οι Γερμανοί φίλοι μας μέσα σε εισαγωγικά, πριν από κάποιοι που ταξίδευσαν στη Γερμανία, ίσως να το υπέστησαν, έκαναν ειδικές έρευνες σε όσους ταξίδευαν από την Ελλάδα. Και αυτό κράτησε, κάποιοι το είχαν υποστεί και με περίμεναν και ώρες και να περάσουν, ενώ είναι μέσα στη συνθήκη του Σέγγεν και έπρεπε να περάσουν σε Ευρωπαίοι πολίτες. Εν τούτης, ειδικά βγήκαν εκτός νόμου τότε, παραβίασαν τον νόμο και τη συνθήκη και εξέταζαν τους Έλληνες και όλους αυτούς τους πολίτες που ερχόντουσαν από την Ελλάδα. Τι έβγαλαν, Άγγελε, αυτές οι έρευνες των Γερμανών τότε? Γιατί είναι ενδιαφέρον, δεν το έμαθε ο κόσμος. Αυτό που κάνουν ουσιαστικά είναι ότι δεν υπήρχαν πλαστές ταυτότητες ελληνικές. Οπότε αυτό κράτησε κάποιους μήνες και αφού διαπιστώσαν ότι όλα αυτά ήταν ψέματα και φούμαρα ουσιαστικά, ταλαιπωρήσαν, αφάντασαν τον ελληνικό λαό. Ταυτόχρονα πίεζαν την κυβέρνηση να αλλάξουν τις ταυτότητες πάλι κάποιοι υπουργοί της Νέας Δημοκρατίας, οι οποίοι λέγανε ότι είναι χρέος να αλλάξουν τις ταυτότητες, διότι ο κόσμος ταλαιπωρείται και πηγαίνοντας στη Γερμανία τους πετάνε από μια φάνταστα ταλαιπωρία ελέγχου. Εμείς με μια έρευνα που κάναμε πριν λίγους μήνες διαπιστώσαμε το εξής, ότι αυτές οι ταυτότητες που μας λένε ότι είναι πολύ ασφαλείς με το τσιπάκι, μπορώ να σας πω ότι είναι πιο ευάλωτες. Ένας λόγος που είναι ευάλωτος επίσης είναι ότι είναι ένα δέλεα σε ένα χάκερ να πάρει μια ταυτότητα η οποία έχει προσωπικές πληροφορίες του καθένας μας. Η ταυτότητα η σημερινή που έχουμε, ότι όπως τη βλέπουμε, έτσι η ταυτότητά μας, είναι αυτό το πράγμα, δεν έχει τίποτα κρυφό. Η άλλη ταυτότητα όμως έχει προσωπικές πληροφορίες, τις οποίες μπορεί ο καθένας να τις χρησιμοποιήσει όπως θέλει, ο hacker. Γιατί μιλάμε για hacker βέβαια, έτσι, θα σας πω. Hacker θα είναι, Άγγελε, συγγνώμη, αλλά hacker μπορεί να είναι και ένα κράτος. Εγώ πάω λίγο περισσότερο. Ναι. Δεν τους αρέσει ο κύριος εκεί με τα γυαλιά στους Γερμανούς ή στους Γάλλους και πάει ένα ταξίδι στη Γαλλία. Δεν έχει πρόσβαση στην ταυτότητά του, στα δεδομένα της ταυτότητας, δεν ξέρει τι γράφουν. Αυτός όμως που θα τον ελέγξει έχει πρόσβαση
και μπορεί να λιώσει στοιχεία της ταυτότητας. Με το RPG, πώς το λένε αυτό, το διάολο εκεί πέρα που θέλω να βάλω το τσιπάκι. Λοιπόν, τι γίνεται. Αλλοιώνοντας τα στοιχεία, περνάς στη χώρα και συλλαμβάνεις ως τρομοκράτης, λέω εγώ. Και λες, ρε παιδιά, δεν έκανα τίποτα. Μα εσύ είσαι γραφικός, είσαι ενάντια στο σύστημα αυτό, άρα πρέπει να πας εκεί στην άκρη. Είναι πολλά πράγματα τα οποία είναι τα αρνητικά. Δεν είναι μόνο αυτό που βλέπουμε. Ο άνθρωπος πρέπει να ξέρει σε αυτό που έχει ότι γράφει αυτά τα πράγματα. Ο καθένας από εμάς έχει το δικαίωμα να ξέρει ότι αυτό που κουβαλάει τι γράφει, τα προσωπικά του δεδομένα. Δεν θα τα ξέρουμε. Κάποτε ταξίδεψα στην Αμερική και μέσα σε 250 άτομα που είμαστε τότε στο Σιάτλ που βγήκαμε με το αεροπλάνο, τι έγινε. Διάλεξαν δύο. Οι δύο Έλληνες που είμαστε. Και μας ταλαιπώρησαν 3 ώρες. Και μου έκανε εντύπωση, ξέρετε τι έλεγχαν. Δεν ήταν το διαβατήριο ή ξέρω εγώ να μας κάνουν κάποιες ερωτήσεις. Μας έβαλαν σε ένα μηχάνημα το μάτι και κοιτάγαμε μέσα από το μηχάνημα συνεχώς. Τι βλέπανε λοιπόν μέσα από αυτό, από την ήρυδα του ματιού και τι καταγράφανε. Δεν ξέρω, δεν το ξέρω ποτέ. Αλλά σήμερα μαθαίνουμε, Άγγελε, ότι η ήρυδα είναι προσωπικό. Ξέρω και μπορεί να βγάλουν πολλά συμπεράσματα, λέει, από την ίδια του ματιού, πώς έχει προχωρήσει η τεχνολογία. Πιθανόν να νομίζανε ότι είναι του ίσης, ξέρω εγώ, κάποιος τρομοκράτης και πήγαν να τους ρίξουν κανένα πύργο. Από αυτά που ρίξαν οι ίδιοι, είχαν μείνει κάποιοι και σου λέει, ήρθε και αυτός να ρίξει κανένα πύργο. Να ξέρετε λοιπόν ότι αυτά μας ετοιμάζουν. Πήρατε μια γεύση για τις ταυτότητες. Δεν είναι μόνο οι ταυτότητες που ετοιμάζουν. Ετοιμάζουν πολλά πράγματα τα οποία δεν ξέρουν. Θα ήθελα όμως σε αυτή τη στιγμή να δώσω το λόγο σε εσάς. Σίγουρα κάποιοι θα έχουν απορίες, θα έχουν... Ακούσατε διάφορα. Ακούσατε τον κύριο Καλλιόρα να μας μιλάει για την παγκοσμιοποίηση, για τον τρίτο παγκόσμιο πόλεμο που βρήκαμε, που είμαστε τώρα. Εν εξελίξει, λέει, ο τρίτος παγκόσμιος πόλεμος. Απλώς έτσι ξεκίνησε και ο δεύτερος. Πρώτα μπήκε ο Χίτλερ στην Αυστρία, μετά μπήκε στη Τσεχία, μετά στην Πολωνία. Εκεί τα χάλασε με τον Στάλιν, γιατί πρώτα ήταν σύμμαχοι. Και να τα λέμε την αλήθεια, θυμόσαστε τους κομμουνιστές τότε του Κουκουέ, το 40. Είναι σύμμαχοι, λέει, οι αδελφοί Στάλιν και δεν πολεμούμε. Αλλά μετά τα χάλασαν με την Μολότοφ και τη συμφωνία στην Πολωνία, ο Χίτλερ με τον Στάλιν, δύο δικτάτορες ήταν και οι δύο ήταν όργανα της οικογένειας Ρότσιλντ. Ο Στάλιν, νομίζω ο Στάλιν ή ο Λένιν, ήταν 3 χρόνια φιλοξενούμενος της οικογένειας Ρότσιλντ στην Αμερική. Σας λέει τίποτα αυτό? Ο Λένιν. Και μάλιστα πήρε και 20 εκατομμύρια δολάρια τότε μαζί με το φίλο του τον Τρότσκι και 2.000 μπολσεβίκους, μέσα σε εισαγωγικά μαύρους, έτοιμους στρατιώτες δηλαδή που τους είχαν εκπαιδεύσει, για να ρίξουν τον καημένο τον Τσάρο, γιατί ο Τσάρος δεν συνένεσε τότε να φτιάξουν την κοινωνία των εθνών, το μετέπειτα ΟΗΕ. Και ο ΟΗΕ τι είναι? Ένα κοινοβούλιο των Ρότσιλντ, ένα όργανο είναι, το οποίο έχει χτιστεί σε δωρεά που έκανε το άλλο το καλό το παιδί, ο Ροκφέλλερ. Και του έδωσε ο Θεός, επειδή τον αγαπούσε, του έδωσε 2 μηνύματα, μήπως συνέλθει. Το ένα ποιο ήταν? Ο γιος του, ο νεαρός, ο πρώτος, πήγε, λέει, για σαφάρι και δεν γύρισε ποτέ, τον φάγανε τα άγρια θηρία. Φάγανε Ιθαγενείς, κανίβαλοι, και το δεύτερο παιδί, πριν από 4 χρόνια ηλία, είχε πάει στα γενέθλια του πατέρα του, ο οποίος συμπλήρωνε τα 99 του χρόνια. Έφτασε στα 99, ξέρετε πώς, κλέβοντας καρδιές νέων παιδιών. 6 μεταμοσχεύσεις καρδιάς έκανε. Και άλλαζε το αίμα του και έβαζε καρδιές νέων παιδιών. Και πίστευε και είπε, όταν βέβαια είπε ότι θα ζήσει 200 χρόνια, τον πήρε ο Θεός. Ο γιος του λοιπόν, ο δεύτερος λοιπόν γιος του, στα γενέθλιά του, επέστρεψε, λέει, πήγε, αφού κλείσανε εκεί και είπαν τα happy birthday στα αγγλικά, πώς τα λένε και στα κινέζικα, είπε να γυρίσει στο σπίτι του. Και πήρε το προσωπικό αεροπλάνο, δεν απογειώθηκε, έπεσε και σκοτώθηκε εκεί. 2 μηνύματα πήρε από το Θεό, αλλά δεν συνετίστηκε. Αυτό το σώρος πώς θα γίνει το γάμα από τη μέση? Ο σώρος είναι ένα όργανο λοιπόν, όπως το είπατε,
Ο Σόρος είναι ένα όργανο του Ρότσιλντ και αποκαλυπτικό όργανο, γιατί είπε ο Σόρος ότι 12 δισεκατομμύρια είπε δολάρια έχω διαθέσει για τη λαθρομετανάστευση μέσα από τις οργανώσεις της ΜΚΟ. Τη Σολίτερ, πώς τους λένε αυτές, κάπως Σολιτάρι εκεί, κάπως οργανώσεις, δεν τα ξέρω εγώ, ούτε θέλω να τα μάθω. Λοιπόν, και 12 δισεκατομμύρια, πιστεύετε ο Εβραίος, να το πω έτσι, ο Εβραίος πιστεύετε ότι δίνει λεφτά χωρίς να πάρει πίσω? Θα μας πιει το αίμα και θα πιει το αίμα και αυτό των ανθρώπων που κουβαλάει από εκεί. Να μην ξεχάσετε και αυτό το μήνα να πάρετε την εφημερίδα «Το στήλο Ορθοδοξίας» με δύο καταπληκτικά βιβλία, επικοδομητικά βιβλία, χριστιανικά βιβλία και καταπληκτικά κείμενα, τα οποία θα σας κρατήσουν, θα δείτε πόσο πιο μπροστά βρίσκεται. Θα διαβάσετε, ας πούμε, για παράδειγμα, όπως το βλέπουμε, για τους, το μέγα θαύμα, το, ένα μεγάλο θαύμα του Αγίου Νεκταρίου, με πώς έφερε τρεις φίλους, τους δύο φανερά και τον άλλον μέσω της γυναίκας του, στην πίστη. Θα διαβάσετε λοιπόν πώς έκοψαν το αλκοόλ και με θαυμαστό παρουσιάστηκε ο Άγιος Νεκτάριος τους δύο από αυτούς και τους οδήγησε στην πίστη. Και υπάρχουν κι άλλα πολλά. Θα δείτε για το μεταναστευτικό πρόβλημα. Θέλουν να μας κουβαλήσουν εδώ 37,5 εκατομμύρια νόμιμους πρόσφυγες. Νόμιμους πλέον. Δεν θα τους λέμε λαθρέους. Οι Εβραίοι, ακόμη θα διαβάσετε κείμενο για τους Εβραίους που θέλουν να αλλάξουν τα Ευαγγέλια μας και στην Αγία Γραφή να γράψουμε ότι περιέχουν αντισημιτικά μηνύματα. Ποιοι το λένε αυτό? Το Εβραϊκό Κογκρέσο, το Ευρωπαϊκό Εβραϊκό Κογκρέσο, το οποίο έβγαλε, λέει, μια απόφαση την οποία θα προωθήσει πλέον προς τις κυβερνήσεις. Και ξέρετε, τώρα που αλλάζει ο Τσίπρας, πρωθυπουργός μας αυτός, ο άθεος πρωθυπουργός μας, αλλάζει τώρα το άρθρο 3 του συντάγματος, μπορεί να αλλάξουν και τα κείμενα της Αγίας Γραφής. Θα ήθελα πολλά να σας πω, πάρα πολλά να σας πω πάνω σε αυτά τα θέματα, αλλά νομίζω ότι σε κάποια άλλη εκπομπή μας, εκπομπή λόγου συζήτησης και μέσα από το κανάλι σας, θα μπορέσετε να πληροφορηθείτε για πολλά πράγματα. Μην ξεχάσετε λοιπόν τις προσφορές μας και οι δύο, είτε με το λιβάνι, λιβάνι κυραλυφή, επαναλαμβάνουμε, μία κυραλυφή, ένα κουτάκι λιβάνι και το βιβλίο του κυρίου Καλλιόρα «Ο Σιωνισμός και ο πρώτον πυλών, Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος», 34 και 90 με τα έξοδα αποστολής δικά μας, δωρεάν δηλαδή τα έξοδα αποστολής. Η δεύτερη προσφορά είναι τα δύο βιβλία του κυρίου Καλλιόρα που μας κάνουν περήφανους σαν Έλληνες, το «Ρωμιοσύνη» και το «Σιωνισμός και ο πρώτον πυλών, Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος», συν ένα κουτί λιβάνι, συν το φλουρί της Βασιλόπουτας, και αυτό, για αυτή η προσφορά στα 34 και 90 με δώρο τα έξοδα αποστολής. Και η τρίτη προσφορά είναι η Φάτνη, την οποία μας έδωσαν οι ομόδοξοί μας Παλαιστίνοι, από την Παλαιστίνη, από τη χώρα των Αγίων Τόπων, από τον τόπο εκεί. Μας έστειλαν ορισμένες φάτνες, αν μπορείτε να τις διαθέσετε σε χριστιανούς για να βοηθήσουμε τις οικογένειές τους. Είναι από ξύλο ελιάς και, όπως το βλέπετε στην οθόνη, είναι καταπληκτική. Είναι άλλο χάνι που τη βλέπετε στην οθόνη και άλλο να τη δείτε από κοντά. Και αυτή λοιπόν η φάτνη μαζί με το φλουρί της Βασιλόπιτας, δώρο από μας, το φλουρί της Βασιλόπιτας, στα 49 ευρώ και τα έξοδα αποστολής, όπως είπαμε, δικά μας. Θα πω αυτό και θα τελειώσουμε για να θυμηθούμε και τη μνήμη του Αγίου Πορφυρίου που έχουμε αύριο. Πήγαν λοιπόν, συνόδευσε κάποιους δύο μοναχούς παπικούς και πήγανε, ήθελαν να δούνε τον Άγιο Πορφύριο και του πήγανε στον οροπό. Του συνόδευε μαζί με αυτούς ένας κληρικός δικός μας. Πήγανε στο γέροντα, του λέει: «Γέροντα, ήρθαμε, λέει, να σε γνωρίσουν γιατί ακούσαμε ότι έχεις το διορατικό χάρισμα και το ένα και το άλλο». Και έτσι είχαν μάθει αυτοί οι παπικοί. Ο γέροντας λοιπόν πίστευαν ότι θα κάνουν ένα διάλογο
επί θεολογικής βάσης, στις διαφορές που μας χωρίζουν εκεί, αυτά τις αιρέσεις που έχουν κάνει αυτοί. Δεν τους είπε τίποτα από αυτό ο Άγιος Πορφύριος. Τους λέει, ακούστε παιδί μου, εκεί στο μοναστήρι που ζείτε, το νερό που πίνετε δεν είναι καλό. Είναι δηλητηριασμένο. Και σε λίγο καιρό θα πεθάνετε όλοι. Και πάνω από το μοναστήρι είναι ένας βράχος που ετοιμάζεται να πέσει. Θα σας πλακώσει και θα διαλυθεί το μοναστήρι. Το μοναστήρι αυτό ήταν καθηγητές παπικοί. Δίδασκαν στο Πανεπιστήμιο του Λατερανού και του Παπικών Πανεπιστήμιου. Λοιπόν, έφυγαν αυτοί. Πήγαν πίσω. Σου λέει, αυτός ο παππούλης δεν αξίζει τίποτε, δεν μας είπε τίποτε. Δεν συζητήσαμε τίποτε θεολογικό σε υψηλή βάση. Πήγανε λοιπόν πίσω στην Ιταλία. Λένε εκεί στον ηγούμενο, ο οποίος ήταν καθηγητής και ο ηγούμενος, λέει, μας είπε αυτά και αυτά. Λέει ο ηγούμενος, δεν ελέγχουμε το νερό που πίνουμε να δούμε. Το ελέγχουν ήταν δηλητήριο. Τους είχε υποδείξει και πού θα χτυπήσουν. Γεώτρες για να βρουν καινούριο νερό. Χτυπάνε εκεί, βρίσκουν πολύ καλό νερό. Λέει, μα μας είπε και για ένα βράχο, λέει, πάνω εκεί. Πραγματικά πάνω από το μοναστήρι ήταν ένας βράχος. Καλούνε τους μηχανικούς να τον ελέγξουν, ήταν έτοιμος να πέσει. Ξέρετε ποια ήταν η κατάληξη. Ο ηγούμενος και όλοι οι μοναχοί βαφτίστηκαν ορθόδοξοι. Και είναι το μοναστήρι του Αγίου Ιωάννου του Θεριστή που έχουμε στην κάτω Σικελία. Και αυτή η πατρίδα ελληνική ήταν. Και Έλληνες ζουν και εκεί. Μην τους ξεχνάμε. Κοιτάξτε πώς προσέγγισε τους αιρετικούς και τους έφερε στην Ορθοδοξία ένας σύγχρονος Άγιος. Χωρίς να πει τίποτα. Αγράμματος ήταν. Είχε πληροφορία από το Θεό και αγάπη. Αγάπη όμως που έγινε από την αγάπη από την καρδιά του. Και η καρδιά του ήταν δοσμένη στο Χριστό. Γιατί δεν ζούσε όταν ο χριστιανός ζει, δεν ζει αυτός, ζει Χριστός μέσα από αυτόν. Και με αυτό θα ήθελα να τελειώσω και να σας ευχαριστήσω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε τους εκλεκτούς προσεγγισμένους που ήρθαν εδώ καθένα για τον κόμμα για τόσο πολύ ωραία συζήτηση σήμερα ο σύλλογός μας. Και εύχομαι και στο μέλλον να κάνουμε την προσευχούλα σήμερα. Και ευχαριστούμε και τους φίλους της Παναγίας Βορειοϋπικό που βοηθήσαν πάρα πάρα πολύ στον σύλλογό μας. Σας ευχαριστούμε για αυτούς πολύ. Όπως και τον Αστέρα Νάκη που ήταν τη Λάρισα για τον κόμμα και ήταν με την λογική κίνηση. Τον ευχαριστούμε για αυτόν. Εύχομαι στο μέλλον πιο δυνατικά έτσι. Λοιπόν, ευχαριστούμε και εσάς για την παρουσία σας στην πρώτη μας συνάντηση σαν πρόεδρος του Συλλόγου και εύχομαι στο μέλλον να πάμε πιο καλύτερα και πιο δυνατά. Συγγνώμη αν σας κουράσαμε κιόλας γιατί είμαστε λίγο πολύ λογάδες. Να κάνει την απόλυση ο παππούλης. Πάτε. Διευχών των Αγίων Πατέρων μου και Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Να κλείσουμε με το εθνικό ύμνο και με το υπερμάχος. Να το πούμε. Εθνικός ύμνος. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με μια μετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα καμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αγριωμένη χέρο χέρο ελευθεριά και σαν πρώτα αγριωμένη χέρο χέρο ελευθεριά και σαν πρώτα αγριωμένη χέρο χέρο ελευθεριά. Υπερμάχο στρατηγότα νικητήρια, ως λυτρωθήσα των δεινών ευχαριστήρια. Αναγράφωση η πόλη σου Θεοτόκε.
εκ πάντιον με κινδύνων ελευθερώσον. Ή να κράζωσι χαίρε νύμφι ανύμφευτε. Η Παναγιά μαζί σε όλους, όλους να σας ευλογεί. Καλά Χριστούγεννα! Καλά Χριστούγεννα! Γιατί όχι! Θα γίνει αυτό! Θα γίνει. Να το ψάλλουμε και στην πόλη του Βερμάκου! Και στην πόλη θα το ψάλλουμε! Πολύ είσαι καλά!